Ευχαριστώ για την υπομονή σας και την αγάπη σας και θα μου επιτρέψετε να δώσουμε αμέσως το λόγο στην Γερόντισσα Φιλοθέη, καθηγουμένη της Ιεράς Μονής Παναγίας των Βριούλων της Ιεράς Αρχιεπισκοπής μας, ένα μοναστήρι το οποίο δεν είναι παλιό, δεν είναι ιστορικό, ιδρύθηκε το 1996 από τον μακαριστό και πολυσέβαστο γέροντα πατέρα Γαβρίλ Τσάφο, στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας, στα Πατήσια. Σήμερα πλέον υπάρχει το ωραίο μετόχι στον Οροπό και σήμερα έχουμε την δυνατότητα και την χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας η Γερόντισσα Φιλοθέη στα πλαίσια αυτών των συναντήσεών μας. Το θέμα: πώς οικοδομώ αληθινές σχέσεις, τι και πώς μπορώ να επιτύχω στο σπίτι, στην εργασία, στην κοινωνία. Γερόντισσα, καταρχήν ζητάμε την ευχή σας. Δίκη σας, Εκφράζουμε την Πρέσβυρα. ευγνωμοσύνη μας που είστε μαζί μας και με πολύ μεγάλη προσοχή και ενδιαφέρον θέλουμε να σας ακούσουμε. Να πω ότι υπάρχει δυνατότητα στο τέλος, φαντάζομαι, Γερόντισσα, και για ερωτήσεις, είτε θέλουν οι αδελφοί μας να τις γράψουν στο chat, είτε δεν ξέρω εσείς, Γερόντισσα, στο τέλος, αν θέλετε να έχετε και, ας το πω έτσι, διαζώσεις Ναι, ναι, ερωτήσεις, ναι, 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 βέβαια. Με όπως αυτό είναι. αυτό θα το Φυσικά. αποφασίσετε εσείς. Σας Φυσικά και ευχαριστούμε θέλουμε. θερμά. Σας ακούμε με πολύ μεγάλη προσοχή και ενδιαφέρον. Την ευχή σας. Την ευχή σου, πατέρα σου. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Είμαστε τώρα στο μοναστήρι της Αθήνας. Κατεβήκαμε λίγο νωρίτερα, ακριβώς για να έχουμε τη χαρά αυτή να συναντηθούμε διαδικτυακά. Αν χαθεί το σήμα, πέστε μου, γιατί Αθήνα μένα, αλλά δεν ξέρω πώς χαθεί. Δεν το ξέρω. Το θέμα που επιλέξατε, που είναι πολύ άμεσο και κέριο για όλες τις ηλικίες, αλλά ιδιαίτερα για τις νέες ηλικίες, είναι πώς μπορώ να οικοδομήσω αληθινές σχέσεις. Είναι ένα ερώτημα που όλοι το έχουμε θέσει και είναι και το ζητούμενο σε κάθε καινούργια σχέση που κάνουμε. Είτε είναι φιλική, είτε είναι ερωτική, είτε οδηγήσει στο γάμο, οπουδήποτε, οτιδήποτε. Ξεκινώντας όμως από το πολύ απλό, την φιλική και την πνευματική, έτσι, σχέση μεταξύ μας. Όλα θέλουν ένα μέτρο και όλα είναι σε μια διαρκή, δεν υπάρχει κάτι σταθερό. Είναι το ζητούμενο αυτή η σχέση. Και όπως λένε και πάρα πολλοί ειδικοί, είναι ένα πολύ δύσκολο άθλημα. Γιατί δοκιμάζεσαι καθημερινά. Ακόμα και όχι μόνο μεταξύ των ανθρώπων, και με ένα ζωάκι να έχει κανένας, όσοι έχουν ζωάκι το ξέρουν, η σχέση πάλι περνάει από διάφορες δοκιμασίες. Δηλαδή πρέπει κανείς να ξέρει τα όρια του, να ξέρει πώς να φερθεί και πρέπει να κατακτήσει αυτή τη σχέση καθημερινά. Ε, Όλος ο κόσμος παραπονιέται, έρχονται και παραπονιούνται ότι δεν μπορούν να βρουν έναν άνθρωπο να επικοινωνήσουν. Είναι το μεγάλο πρόβλημα, η μοναξιά. Είτε έχουν παρέες, είτε δεν έχουν. Είτε είναι στο γάμο, είτε δεν είναι στο γάμο. Και είναι πραγματικά δύσκολο. Αυτό το οποίο νομίζω ότι πρέπει ο καθένας μας να κάνει, η σχέση είναι ανάμεσα σε δύο. Τη δική του την πλευρά ο καθένας να προσπαθήσει να την οικοδομήσει, να τη χτίσει, ώστε να έχει τα κατάλληλα εφόδια για να μπορεί να σταθεί σε μια σχέση, είτε εύκολη είτε όχι εύκολη, δύσκολη. Καταρχήν θα πρέπει να το θέλει. Δεν γίνονται τυχαία οι σχέσεις. Συναντάμε πολλούς ανθρώπους που δεν έχουν φίλους, αλλά και οι ίδιοι δεν το κάνουν προσπάθεια αληθινή για να έχουν φίλους και μετά παραπονιούνται. Θυμάμαι μια κοπέλα που έλεγε ότι χαρακτήριζε μια έτσι λίγο δύσκολη, περίεργη έκφραση για το γάμο, γιατί ακριβώς είχε κακό ιστορικό έτσι, από τη δική της την οικογένεια. Εγώ, λέει, δεν θα κάνω, λέει, ποτέ το σπορ για τους πολλούς. Το έχω γραμμένο και όλο αυτό. Και αυτή η κοπέλα στη συνέχεια παντρεύτηκε, έκανε και πολλά παιδιά και είναι μια δυστυχία, μια συνεχόμενη δυστυχία. Δηλαδή δεν ήταν σε θέση, δεν είχε προετοιμάσει τον εαυτό της και έκανε κάτι το οποίο το είχε απορρίψει, απλά το έκανε επειδή το είχε κάνει και ο αδερφός της και ένιωθε ότι έπρεπε και εκείνη να καταξιωθεί και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, όλο το περιβάλλον. Δηλαδή χρειάζεται πρώτα εμείς να ψάξουμε τον εαυτό μας, να βρούμε έχω ικανότητα, έχω τα κότσια, έχω τη δυνατότητα, μπορώ να ανταπεξέλθω σε μια σχέση. Και φυσικά πρέπει να βγούμε για να μπορέσουμε να συναντήσουμε τον άλλον. Το πρώτο πρέπει να κάνουμε είναι να βγούμε από τα στενά πλαίσια του εαυτού μας. Δηλαδή να μετακινηθούμε, να κάνουμε ένα βήμα πιο εκεί. Όχι να είμαστε εμείς εδώ και να θέλουμε όλοι οι άλλοι να έρθουν και να μας υπηρετούν. Πρέπει και εμείς να κοπιάσουμε. Αλλιώς δεν μπορεί να σταθεί. Τη μία πλευρά δεν στέκεται καμία σχέση. Το έχουμε δοκιμάσει όλοι. Μια σχέση αληθινή θα πρέπει να έχει και κάποιο κοινό σημείο αναφοράς. Είναι πολλά τα θέματα. Πρέπει να υπάρχουν κάποια κοινά σημεία. Και έτσι γίνονται πιο ομαλά τα πράγματα. Αν κανείς ξεκινήσει τη σχέση του με κάποιον άλλον άνθρωπο, ξεκινώντας από τα διαφορετικά, και είναι όλα διαφορετικά, θα είναι αρκετά πιο δύσκολο.
για να λέμε έτσι και παραδείγματα, για να τα κάνουμε έτσι πιο κοντά στη ζωή μας. Θυμάμαι που όταν η αδερφή μου ήθελε να παντρευτεί, γιατί το ήθελε πάρα πολύ, είχε ένα κριτήριο. Έλεγε, εγώ θέλω να παντρευτώ έναν άντρα, ούτε την ενδιαφέραν τα πλούτια, ούτε οι ομορφιές αυτά. Εγώ θέλω να πάρω έναν άντρα, έναν άνθρωπο, που αν ας πούμε εγώ θέλω να προετοιμαστώ για τη Θεία Λειτουργία το Σάββατο, εκείνος να μην θέλει να πάει, ξέρω εγώ, στα μπουζούκια, λέμε, κάτι πολύ ακραίο. Και το κριτήριό της ήταν αυτό, δηλαδή θέλει να υπάρχει ένα κοινό σημείο αναφοράς και αυτό το κοινό σημείο αναφοράς να έχει να κάνει με τον Χριστό. Και πραγματικά την αξίωσε ο Χριστός και μάλιστα είναι και πρεσβυτέρα. Ένα άλλο κορίτσι που ξέρω, γιατί όλα, είπαμε, ο καθένας μετράει τις δυνάμεις του και ανάλογα και με τα κότσια που έχει. Ένα άλλο κορίτσι που ξέρω έχει αγαπήσει ένα αγόρι, έχουν κάνει οικογένεια και το αγόρι δεν είναι στην εκκλησία. Όμως το κορίτσι αυτό το αποδέχτηκε, το σεβάστηκε, το αγόρι τη σέβεται, τα παιδιά της έρχονται στην εκκλησία κανονικά, μας εμπιστεύεται, απλά το δικό του το περιβάλλον δεν τον έμαθε. Δεν είχε μάθει από το σπίτι του και το κορίτσι το σεβάστηκε απόλυτα. Κάτι πολύ πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ναι, μένουν διαφορετικά τα σημεία, αλλά όμως συναντιόνται σε αυτό, ότι ο ένας σέβεται τον άλλον και δεν θέλει να τον κάνει όπως εκείνος θεωρεί ότι είναι πιο σωστό. Και έτσι έχει και αυτή η κοπέλα μια αρμονική οικογένεια, σηκώνοντας αυτό το σταυρό που έχει. Το ήξερε όμως από την αρχή. Είναι πολύ σημαντικό σε μια σχέση να κατανοήσουμε τα διαφορετικά σημεία που θα προκύψουν έτσι κι αλλιώς, να προσπαθούμε να μπούμε στη θέση του αλλονού, να μάθουμε πώς μεγάλωσε, τι περιβάλλον είναι, ποια γονίδια έχει, τι είναι αυτό που του πέρασαν από το σπίτι του, γιατί πολλά πράγματα τα κουβαλάμε εμείς. Δηλαδή, ουσιαστικά, νομίζω ότι μια σχέση είναι αληθινή και γνήσια όταν αποδεχόμαστε την αλήθεια του άλλου, χωρίς να τη στρογγυλοποιούμε. Την αποδεχόμαστε και προχωράμε. Αν τώρα κάποια σημεία μας είναι πολύ δύσκολο να τα σηκώσουμε, θα πρέπει να στηρίξουμε όλη μας τη δύναμη, εμείς οι άνθρωποι που πιστεύουμε, στην προσευχούλα μας. Τώρα με πήρε ένα κορίτσι, ας πούμε, πριν από λίγο και έκλαιγε και παραπονιότανε που οι συνθήκες που δουλεύει είναι πάρα πολύ σκληρές και πώς θα τα καταφέρω και είχε αγχωθεί και της είπαν να φύγει από τη δουλειά γιατί την κατηγόρησαν. Δηλαδή, σε μια μικρή κοινωνία, στον χώρο της δουλειάς της, είχε τεράστια προβλήματα. Και αυτό που μπορεί να την κρατήσει και να της δώσει κουράγιο να συνεχίσει, είναι ότι να κάνει την προσευχή της και να παρακαλάει το Θεό να της δείξει, ας πούμε, να της δώσει το κουράγιο, να της δώσει τη δύναμη, να της δώσει την αντοχή, να αντέξει τους δύσκολους ανθρώπους που έχει στη δουλειά της. Είναι αρκετά δύσκολο. Και πολλές φορές ερχόμαστε σε σύγκρουση με τον εαυτό μας όταν πρέπει να αποδεχτούμε έναν άνθρωπο, παράδειγμα, που μας φέρεται σκληρά στον χώρο της δουλειάς, ή ο αδερφός μας, ή ένας από τους γονείς μας, ή ο σύντροφός μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το έχουμε ζήσει όλοι και το ξέρουμε. Οι αδερφές, εμείς στο μοναστήρι. Αλλά γι' αυτό λέμε ότι πρέπει το δικό μας το κομμάτι να το δουλέψουμε πάρα πολύ, ώστε να μπορέσουμε και τις δυσκολίες που θα βρούμε, γιατί πάντα θα βρούμε, πουθενά δεν είναι ρόδινα τα πράγματα και στις πιο ιδανικές σχέσεις θα υπάρχουν τα προβλήματα, να μπορέσουμε να κρατήσουμε και να αντέξουμε και να συνεχίσουμε, να υποστηρίξουμε τη θέση, χωρίς όμως να στερήσουμε την ελευθερία του άλλου. Μια σχέση, για να είναι υγιής, πρέπει να στηρίζεται στην ελευθερία. Σέβομαι τον άλλον. Διαφορετικό, το σέβομαι όμως. Θυμάμαι μια κυρία, η οποία αυτή η γυναίκα είχε παντρευτεί έναν Άγγλο και είχε κάνει 5 παιδιά και στην Αγγλία. Έτσι λίγο μετά τον πόλεμο είχε φύγει, νέα κοπελίτσα αυτή, παντρεύτηκε έναν Άγγλο. Αυτός τη σεβάστηκε πάρα πολύ. Τα παιδιά της Ορθόδοξα, μεγαλωμένα στο Έσεξ, με πάρα πολύ δηλαδή σεβασμό, την υποστήριζε σε όλα. Κάποια στιγμή μας έλεγε αυτή η κυρία ότι λίγο πριν το τέλος το σύζυγός της λέει «Ξέρεις, λέει, θέλω να γίνω κι εγώ Ορθόδοξος». Και του λέει εκείνη «Θέλεις να γίνεις Ορθόδοξος επειδή είμαστε εμείς ή επειδή εσύ το θέλεις?» Το λαχταράς. Και της λέει «Όχι, επειδή είστε εσείς». Τότε του λέει να μείνεις όπως είσαι. Δηλαδή με απόλυτο σεβασμό κράτησαν τη σχέση αυτή της ελευθερίας και της ισορροπίας μεταξύ τους μέχρι το τέλος. Δεν σκέφτηκε καθόλου ότι εγώ θα τον σώσω. Ούτε θρώσουμε εμείς, ούτε μπορούν να αλλάξουν. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο πρόβλημα. Το συναντάμε συνέχεια αυτό. Έρχονται τα παιδιά και κλαίνε. Δεν ήταν έτσι, ήταν αλλιώς. Γιατί μου φέρετε έτσι? Και λες,
Μήπως ήταν και πριν έτσι. Μήπως εσύ νόμιζες ότι θα τον αλλάξεις. Ειδικά αυτό συνήθως εμείς τα κορίτσια το έχουμε. Μήπως εσύ νόμιζες ότι θα τα καταφέρεις και θα τον φτιάξεις. Α, ναι, λέει ναι, έτσι νόμιζα. Αυτό που είναι, ή στρεφόμαστε αλλού, κάπου αλλού, όσο προλαβαίνουμε και είναι νωρίς. Επίσης, για να διατηρήσουμε μια υγιή σχέση, πρέπει να μάθουμε να μοιραζόμαστε. Πρέπει να μάθουμε και όχι μόνο να ζητάμε, να παίρνουμε από τον άνθρωπό μας, με τον οποίο σχετιζόμαστε. Σήμερα είπαμε τον φίλο μας, αύριο τον σύζυγό μας, αλλά να μοιραζόμαστε κι εμείς, να προσφέρουμε. Για να πάρεις, πρέπει να δώσεις. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν γίνεται μονόπλευρα. Ούτε και θα το ευχαριστηθείς, δηλαδή. Και ερχόμαστε σε ένα θέμα που πολλές φορές το συναντάμε. Γιατί φοβόμαστε τελικά να κάνουμε μια σχέση. Πάρα πολλά παιδιά φοβούνται. Πάρα πολλά παιδιά. Και δεν φτιάχνουν επιφανειακές σχέσεις, εφήμερες σχέσεις, μιας μέρας, που δεν κρατάνε. Είτε είναι ερωτικές, είτε είναι φιλικές. Βγαίνουν μια βόλτα και μετά είναι πάλι μόνα τους. Γιατί το κάνουν αυτό το πράγμα? Είναι πολλοί λόγοι. Πολλά παιδιά θέλουν και πολλοί άνθρωποι θέλουν να κρύψουν τον εαυτό τους. Φοβόμαστε ότι σε μια σχέση, όπως είπαμε και πριν, μοιραία, θα φανούμε. Δεν γίνεται. Όσο και αν κρύβεσαι πίσω από ένα ψεύτικο χαμόγελο και δείχνεις έτσι ένα καλοσυνάτο πρόσωπο, όταν ζήσεις με έναν άνθρωπο καιρό, θα αποκαλυφθείς. Δεν γίνεται διαφορετικά. Και πρέπει να αποκαλυφθείς. Πρέπει να πέσουν οι μάσκες. Εγώ θυμάμαι. Τι κάνει? Ευλογείτε. Εγώ θυμάμαι όταν ήρθαμε στον Άγιο Ανδρέα. Οπότε η ερώτηση επικοινωνεί. Να συνεχίσω. Ναι, απλώς κάποιος πρέπει να κλείσει το μικρόφωνο του. Ναι, μετά θα μιλήσουμε, ναι. Ναι. Εγώ θυμάμαι όταν ήρθα στον Άγιο Ανδρέα, που ήμουν πολύ μικρή, φοιτήτρια ήμουνα, και ο γέροντάς μας, ο πατήρ Γαβρίλ, ήταν νέος ακόμα. Το πρώτο πράγμα που έλεγε σε όλα τα παιδιά ήτανε «Δεν θα βρεις αγγέλους». Δηλαδή, έρχεσαι στην εκκλησία, θα γνωρίσεις πνευματικά αδέλφια, θα κάνεις παρέες, αλλά δεν θα βρεις αγγέλους. Μην αγκιστρώνεται ο ένας στον άλλον, μην νομίζει ότι επειδή μπήκε στην εκκλησία όλα είναι ρόδινα και όλα είναι τέλεια. Γιατί θα έρθει η ώρα που θα καταλάβει και θα δει, γιατί πρέπει να γίνει, όπως είπαμε, ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και ο άλλος παλεύει, και ο άλλος αγωνίζεται, και ο άλλος έχει τα πάθη του, τα λάθη του. Και τι γίνεται τότε? Σαν να γκρεμίζονται όλα. Θυμάμαι ένα παιδί που είχε έρθει, κομποσκίνια, μηνέα, ακολουθίες, όλα. Και είχε μια λαχτάρα. Αλλά όλα αυτά γιατί ήτανε? Γιατί ήμασταν μια μεγάλη παρέα και ένα κορίτσι του άρεσε. Και νόμιζε ότι σου λέει έτσι και εμείς τώρα θα είμαστε στην εκκλησία, θα είμαστε μαζί. Έλα όμως το κορίτσι θέλει έναν άλλο. Γιατί έχουμε ανάγκη. Έχουμε ανάγκη να εξειδανικεύουμε κάποιον και κάποια στιγμή θα πέσει από το βάθρο και αυτός ο καημένος έτσι ήταν, έτσι είναι και έτσι θα μείνει. Εμείς είναι που όχι απλά αποκαλύπτεται μπροστά μας, τα θυμώνουμε και από πάνω, τα βάζουμε και μαζί του. Γι' αυτό, ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο μετά να το διαχειριστούμε και λέμε έτσι είναι οι άνθρωποι της Εκκλησίας και αρχίζουμε και απορρίπτουμε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μα με τη Γαβριελία, που της είχε πει κάποιος, αυτός είναι ιερομόναχος τώρα, λέει, γερόντισσα, λέει, είμαι απογοητευμένη. Είστε απογοητευμένος γιατί αφήσατε τον εαυτό σας να αγοητευτεί. Δηλαδή, δεν πρέπει. Πρέπει κανείς να μετράει τις δυνάμεις του, να παλεύει, να αγωνίζεται, να στηρίζεται στο γερό θεμέλιο, που είναι ο ίδιος ο Χριστός, και από εκεί και πέρα έχει τα αδέλφια τα πνευματικά, το σύζυγό του, παλεύουν, θα παλέψουν, θα χτυπηθούν, θα αγωνιστούν, αλλά με ένα κοινό σημείο αναφοράς και μια πηγή χαράς και φωτός, την οποία θα γυρίζουν διαρκώς. Και αυτή θα είναι ο Χριστός μας, τα μυστήριά μας, η παράδοσή μας. Αυτό θα μας κρατήσει σε μια δύσκολη ώρα. Θυμάμαι το μακαριστό τον Παύλο, το σιατίστης, που πόσο έτσι αγωνιζόταν και πάλευε για τους νέους ανθρώπους και για τους ανθρώπους, που έλεγε ένα πολύ απλό παράδειγμα. Λέει όταν είναι λέει, δύο άνθρωποι και παλεύουν. Είναι λέει σαν να έχεις δύο κλειδιά, θυμάμαι έλεγε. Το ένα είναι εδώ και το άλλο είναι εκεί. Άμα πέσουνε και τα χάσεις, τα χάσες. Αν τα κλειδιά αυτά είναι δεμένα με ένα κρίκο, και εννοούσε τον Χριστό τον κρίκο, όπου και να πέσουν, θα τα ξαναβρεις τα κλειδιά. Είναι πολύ πιο εύκολο. Δηλαδή, πόσο κανείς πρέπει να έχει γερά θεμέλια. Ένας άλλος λόγος που πολλές φορές φοβούνται οι άνθρωποι να κάνουν σχέσεις και μένουν έτσι κλεισμένοι στον εαυτό τους και στο καβούκι τους, είναι ότι φοβούνται την επιβολή του άλλου.
Ένας άνθρωπος με πιο χαμηλή προσωπικότητα, με λιγότερη αυτοεκτίμηση, ένας πιο ήσυχος, πολλές φορές σε μια σχέση, και κυρίως διαλέγουμε και τα σχέσεις με ανθρώπους που είναι πιο δυναμικοί από εμάς, το έχουμε ανάγκη, με τέτοιες σχέσεις, και φοβούνται ότι μετά θα τους επιβληθεί ο άλλος. Και αυτό τους δημιουργεί μια μεγάλη ανασφάλεια. Δηλαδή, ουσιαστικά, για να φτιάξουμε μια αληθινή σχέση, πρέπει να υπάρχει αυτή η ισορροπία. Δηλαδή, να είναι επί ίσης όρης. Παλεύω, παλεύεις, στηρίζομαι στα δικά μου τα πόδια, στηρίζομαι στο Χριστό, στηρίζεις στα δικά σου πόδια, όχι πάνω μου να γατσωθείς, όχι πάνω σου να γατσωθώ. Και έχουμε ένα κοινό σημείο αναφοράς και προχωράμε. Ένα άλλο τώρα να πούμε, ότι πολύ βασικό, που είναι η πηγή όλων των κακών. Θέλουμε να κάνουμε μια σχέση και το αναζητάμε και το παρακαλάμε. Και όταν έλθει η ώρα, βάζουμε το εγώ μας μπροστά και λέμε εγώ έτσι είμαι, εγώ έτσι κάνω, εγώ έτσι ξέρω, και τα καταστρέφουμε όλα. Προχτές πάλι μίλαγα με μια κοπέλα που έκλαιγε. Με το σύζυγό της μαζί, να παλεύουν σε επιχείρηση μαζί, με πολύ κόπο, με πολλές δοκιμασίες και αρκετές χαρές. Πάει καλά. Ζήλια, απίστευτη, ενώ έχουν ανθρώπους προσωπικό, που συνεργάζονται, ο καθένας κάνει τη δουλειά του. Ο σύζυγος να ζηλεύει την κάθε κίνηση, να τα καταστρέφει όλα. Να λέει ότι εγώ τα κάνω όλα, εγώ είμαι, που δεν τα κάνει κιόλα, βέβαια, δεν μπορεί να τα κάνει κιόλα. Και να κλαίει η κοπέλα, και να μαζώνει και να πηγαίνει στραφική δουλειά, βέβαια. Αυτός ο εγωισμός είναι φαρμάκι. Πάλι θα θυμηθώ τον μακαριστό τον Παύλο, που ήταν το απόφθεγμα της ζωής του. Ο εγωιστής άνθρωπος είναι ανίκανος να αγαπήσει. Πώς μπορώ να κάνω σχέση όταν κοιτάω μόνο τον εαυτό μου? Μα δεν γίνεται. Και όταν με έχουν μάθει από παιδί να κοιτάω μόνο τον εαυτό μου, δεν γίνεται. Αν δεν ρίξω λίγο τα μούτρα μου, να το πω έτσι λαϊκά, δεν θα γίνει καμία σχέση. Και μετά έρχονται και παραπονιούνται και κλαίνε. Μα δεν έχω έναν άνθρωπο. Μα πού να τον έχεις? Τον άνθρωπο δεν γίνεται. Έλεγε κάτι πολύ σοφό η Αγία Γαβρίλια, ότι αν θες, λέει, να δεις αν κάποιος είναι φίλος, μπορεί να σταθείς αφίλος σου, κοίταξε πώς λειτουργεί. Αν, λέει, λειτουργεί εγωκεντρικά, όχι μόνο σε σχέση με σένα, σε σχέση με τους άλλους, δεν μπορείς να κάνεις φιλία. Και άλλη φέρνει ένα πολύ απλό παράδειγμα, που θα το έχετε όλοι περάσει. Λες έναν άνθρωπο, παίρνεις τηλέφωνο, έτσι, να πεις τον πόνο σου και λες: Αχ, βρε Μαρία, είχα ένα πονοκέφαλο όλη τη μέρα, πάει το κεφάλι μου να σπάσει. Και σου λέει η Μαρία: Εγώ να δεις. Και λέει αμέσως, ας πούμε, η κουβέντα πώς να συνεχιστεί? Όταν ο άλλος βάζει το δικό του πόνο περισσότερο και αρχίζει και λέει για το δικό του, τέλειωσε η κουβέντα. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Οπότε λοιπόν είναι ένα κριτήριο αυτό. Αν μπορεί ο άλλος ακούει τον άλλον, τελικά μπορούμε να ακούσουμε ή μόνο θέλουμε να μιλάμε. Επίσης, δηλαδή, η αληθινή σχέση έχει την έννοια της θυσίας. Αλλά όταν λέμε θυσία, και εδώ θέλει πάλι προσοχή, θυσιάζω κάτι, δίνω κάτι, προσφέρω κάτι από τον εαυτό μου, στερώ κάτι από τον εαυτό μου, χωρίς όμως να περιμένω την ανταπόδοση. Γιατί αν εγώ αρχίζω και λέω, πώς οι μαμάδες πολλές φορές, εγώ τι έκανα για σένα, λένε στο παιδί. Η μαμά θα κάνει το αυτονόητο. Η σχέση μάνας και παιδιού είναι μοναδική. Η μάνα θα κάνει το αυτονόητο. Δεν μπορεί η μάνα να λέει στο παιδί: Εγώ σου έκανα, εγώ σε σπούδασα, εγώ σε έκανα, άρα εσύ πρέπει. Η μάνα έχει τη θυσία, την πραγματική θυσία. Αν δεν το κάνει αυτό το πράγμα, τα καταστρέφει όλα στη συνέχεια. Οπότε χρειάζεται να μην νιώθουμε, να μην έχουμε την αίσθηση ότι μας χρωστάνε κάποιοι. Που πολλές φορές, όπως ξέρετε, έχουμε την αίσθηση ότι και ο ίδιος ο Θεός μας χρωστάει πολλά πράγματα, όχι άλλοι άνθρωποι. Να υπάρχει αυτό που λέμε μια διακριτική αγάπη. Εγώ να σας πω ένα παράδειγμα που με είχε συγκλονίσει. Ήταν και μάλιστα εποχή π.Χ., πριν έρθω στην Εκκλησία, αλλά με είχε συγκλονίσει. Ήμασταν μια παρέα, που σας λέω π.Χ., έτσι, δηλαδή θα λέγε κανείς, πολλής εγωισμός παντού. Γιατί εμείς οι άνθρωποι της Εκκλησίας υποτίθεται ότι το ρίχνουμε τον εγωισμό μας. Και ήταν μια παρέα δεμένη ήμασταν. Τα αγόρια ήταν πολύ δεμένα, φίλοι από το στρατό. Το ένα αγόρι παντρεύτηκε. Της γυναίκας του η αδελφή είχε σχετιστεί με ένα άλλο αγόρι, έναν άλλο από την παρέα, ένα άλλο φίλο μας. Όμως εκείνο το κορίτσι ήταν μέσα στα ναρκωτικά. Και ήταν μια σχέση περίεργη, γιατί ήταν μια αυτοκαταστροφικό κορίτσι. Καλό κορίτσι, πονεμένο, αλλά αυτοκαταστροφικό. Και δεν πήγαινε πουθενά αυτή η σχέση. Ο φίλος μας ο άλλος την είχε ερωτευτεί αυτή την κοπελίτσα, αλλά ήταν η καταστροφή του. Το άλλο λοιπόν το αγόρι, που είχε παντρευτεί την αδερφή της κοπέλας, ήταν εμπλεγμένη με ναρκωτικά, τι έκανε? Ενώ ήταν δεμένα τα δύο αγόρια από το στρατό, από παιδάκια, όλοι μαζί, γέλιο, θυμάμαι, έτσι καλόκαρδοι. Ο ένας να προσφέρει στον άλλον, να δίνει το σπίτι του, τα πράγματά του. Ξαφνικά του γυρίζει την πλάτη, τσακώνεται, έρχεται μόνο μπροστά. Του μιλάει άσχημα και εξαφανίζεται. Και μετά καταλάβαμε
ότι αυτό το έκανε, θυσίασε τη σχέση του με το φίλο του για να τον σώσει από αυτή την καταστροφική σχέση. Κοιτάξτε πνεύμα θυσίας που είχαν περάσει τα πάντα. Που είναι άνθρωποι που δεν είχαν σχέση με την Εκκλησία. Δηλαδή, η θυσία την έκανε, θα το πω έτσι αυτό, όπως το είπα και πριν, αβίαστα. Δεν το έκανε γιατί ήθελε να του το πει. Και δεν του είπε και τίποτα ποτέ. Απλά εξαφανίστηκε για να τον σώσει ουσιαστικά. Πόσο δηλαδή, όταν αγαπάμε έναν άνθρωπο, θα βρούμε και θέλουμε να έχουμε αληθινή σχέση μαζί του, όχι μόνο για τον εαυτό μας, γιατί τον αγαπάμε, γιατί θέλουμε να του προσφέρουμε, γιατί θέλουμε να του χαρίσουμε, θέλουμε να του χαριστούμε, θέλουμε να του δώσουμε ό,τι όμορφο έχουμε, θέλουμε να του πάρουμε ό,τι άσχημο, όσο μπορεί ο καθένας. Ειδικά άνθρωποι της Εκκλησίας που έχουμε σαβάσει την προσευχή, πολλά περισσότερα θαύματα μπορούμε να κάνουμε. Θυμάμαι τον Άγιο Παΐσιο που έλεγε ότι και έναν αναστεναγμό, ένα αχ να κάνουμε για κάποιον, ένα αχ να κάνουμε και να πούμε Θεέ μου, αυτός ο άνθρωπος υποφέρει, βοήθησέ τον, θα μας ακούσει ο Θεός. Γιατί όσο μικροί και αδύναμοι κι αν είμαστε, ο Θεός μας θέλει συνεργούς στο έργο του. Και αυτό που θα ζητήσουμε για τον άλλον θα το κάνει. Πόσο μάλλον λοιπόν τώρα εμείς που έχουμε αυτή τη βάση. Επίσης, μια αληθινή σχέση, μια γνήσια σχέση έχει και χαρά. Η χαρά της συντροφικότητας, η χαρά το ότι θα πούμε θα μιλήσουμε όμορφα, θα επικοινωνήσουμε. Πριν από λίγες μέρες ήρθαν στο μοναστήρι 3 παιδιά νέα, φίλοι. Και τι πήγανε, αφήσαν το αυτοκίνητο μπροστά στο μοναστήρι, πήγανε πάνω στο βουνό, πάνω ψηλά, γιατί έχουμε το βουνό από πάνω, πεζοπορία, κάνανε πολλές ώρες, μας βγάλανε και φωτογραφία από πάνω, μας στείλανε και βίντεο. Και ήταν 3 παιδιά τόσο, δηλαδή να τα χαίρεσαι, μας στείλανε όμορφες φωτογραφίες. Είναι η χαρά αυτή τη συντροφικότητα, ότι έχουν ένα κοινό σκοπό. Αυτά ήταν παιδιά που αγαπούσαν τη φύση, αγαπούσαν τον Θεό. Έτσι, κάναν κάτι πολύ όμορφο. Δεν μείναν απλά κλεισμένοι σε έναν χώρο. Είναι ωραίο να μοιραζόμαστε, είναι ωραίο να κάνουμε μια βόλτα. Είναι πράγματα που στην εποχή τη δική μας, με τους μοναχιστές, τα έχουμε ξεχάσει πια αυτά τα πράγματα. Είναι ωραία να τα κάνουμε, να μοιραζόμαστε. Είναι ωραία όλα αυτά, αλλά πάνω από όλα η αληθινή αγάπη, η αληθινή σχέση, η αληθινή φιλία κρατιέται μέσα από την προσευχούλα και μέσα από την έγνοια που έχουμε για τον άλλο. Έλεγε κάτι πολύ όμορφο η Αγία Γαβριλία. Λέει η παρουσία, το να είσαι με έναν άνθρωπο δίπλα, να υπάρχεις δίπλα του, να ξέρει ότι είσαι δίπλα του, αν το χρειαστείς. Είναι λέει, πιο σημαντική από την ομιλία, από τα λόγια που θα πούμε. Και απ' την άλλη, η σιωπηλή αγάπη είναι λέει, που προσεύχεται, ο άνθρωπος που προσεύχεται, είναι πιο σημαντικό και από την παρουσία από το να είσαι δίπλα του. Και αυτό τι μας κάνει, μας ελευθερώνει. Και μπορώ εγώ να προσεύχομαι και να έχω φίλο μου κάποιον που είναι στην Αμερική και να έχω αληθινή σχέση μαζί του και ας μην τον βλέπω καθημερινά. Γιατί μας ενώνει αυτή η κοινή αγάπη, μας ενώνει η προσευχούλα, μας ενώνει η έγνοια, μας ενώνει πάρα πολλά πράγματα. Και επίσης μια αληθινή σχέση οικοδομείται όταν έχουμε ευγνωμοσύνη. Δεν είναι αυτονόητο ότι θα βρούμε έναν άνθρωπο να επικοινωνήσουμε. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο. Όταν τον βρούμε όμως, μη φοβόμαστε. Πολλοί άνθρωποι φοβούνται. Μου λένε βρήκα έναν άνθρωπο και μιλάω ή βρήκα έναν άνθρωπο να παντρευτώ. Αλλά δεν το λέω. Λέω γιατί φοβάμαι. Τι φοβάσαι. Ποιος σου τον έδωσε. Ο Θεός σου τον έδωσε. Δώσε δόξα στο Θεό και πες και ευχαριστώ. Μη φοβόμαστε να πούμε ευχαριστώ. Όπως και συγγνώμη. Μη φοβόμαστε να πούμε συγγνώμη. Να ρίξουμε τον εγωισμό μας. Μη φοβόμαστε να πούμε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ γιατί είσαι φίλος μου. Σε ευχαριστώ γιατί είσαι αδελφός μου. Σε ευχαριστώ γιατί είσαι ο άντρας μου, είσαι η γυναίκα μου, είσαι ο σύντροφός μου. Μην το φοβόμαστε. Πολλές φορές οι άνθρωποι το φοβούνται αυτό το πράγμα και δημιουργούν από μόνοι τους μια κατάσταση δυσάρεστη. Και αν θέλετε να το πούμε και ένα τελευταίο, ότι τελικά αληθινός μας φίλος στο βάθος της ζωής μας, στο βάθος της ύπαρξής μας, είναι ο Χριστός. Ο Χριστός ο οποίος είπε ότι κανένας δεν αγαπάει τόσο πολύ τους άλλους, ώστε να δώσει την ψυχή του υπέρ των φίλων του. Και ο Χριστός μας είπε φίλους μας. Αν φτάσουμε μέσα από την προσευχούλα μας, μέσα από πολλές φαλιάρες που θα φάμε από τους φίλους μας, γιατί χρειάζονται όλα αυτά, να νιώσουμε ότι ο φίλος μας είναι ο Χριστός και είναι οι Άγιοι μας, οι φίλοι μας, τότε ξέρετε τι ωραίο που θα γίνει, κάτι ωραίο που θα γίνει. Τότε δεν θα μας νοιάζει αν οι άλλοι μας αγαπούν, αν οι άλλοι μας μιλάνε ωραία, αν στη δουλειά μας φέρονται καλά, αν στο σχολείο μας φέρονται καλά, αν στο σπίτι μας φέρονται καλά, αλλά εμείς, επειδή θα έχουμε δεχτεί την πολύ αγάπη από τον φίλο μας, τον Χριστό, θα την προσφέρουμε. Και αυτή η αγάπη θα ξεκινάει από τον Χριστό, θα πηγαίνει στους ανθρώπους και θα ξαναγυρίζει στην πηγή, την πραγματική που είναι ο Χριστός. Αυτό είναι, ίσως είναι ένα πιο προχωρημένο, στο πούμε, στάδιο, αλλά νομίζω ότι πολλές φορές και αυτές οι αποτυχίες που γίνονται στις σχέσεις, αν δεν αφήσουμε την καρδιά μας να απογοητευτεί και να κλειστεί στο καβούκι του καθένας και ανοιχτούμε και σκεφτούμε
Γιατί ο Χριστός επέτρεψε τώρα μια φιλία να χαλάσει? Γιατί επέτρεψε μια σχέση να χαλάσει? Τι πήγε στραβά? Πρέπει να ψάξουμε και τι πήγε. Αλλά μου ότι στο βάθος θέλει να μας πει ότι αυτή η αγάπη μας, η αγάπη πρέπει να πλατείνει, να αγγίξει και άλλους ανθρώπους και να μεγαλώσει. Και άμα μεγαλώσει, θα δώσει παράδειγμα και σε άλλους ανθρώπους και θα γίνει μια πηγή φωτός. Θυμάμαι κάτι που έλεγε. Θα σταματήσω γι' αυτό, γιατί θα είναι πολύ ωραίο να συζητήσουμε. Έφερε μια πολύ ωραία παρομοίωση ο πατήρ Ευσέβιος Βίτης, ένας έτσι Άγιος κλινικός που έζησε και στο εξωτερικό. Έλεγε ότι η αληθινή μια σχέση, λέει, είναι σαν τις πέτρες. Παίρνεις δύο πέτρες, οι οποίες χτυπιούνται, κοπανιούνται μεταξύ τους. Τους κάνεις έτσι. Και επειδή η πέτρα έχει γωνίες, δεν είναι λιασμένη στο πλάι, έχει και συγκρούσεις. Κάθε σχέση, λοιπόν, έχει και συγκρούσεις. Και η πιο άγια σχέση να ξεκινήσει θα φτάσει στη σύγκρουση. Και τι γίνεται? Σιγά σιγά με τον χρόνο, ντριβή, με την υπομονή, με την προσευχή, αυτές, λέει, οι πέτρες ενώνονται, εφάπτονται και στο τέλος θα γίνουν ένα σύνολο, μια αρμονία, θα γίνουν ένα. Αυτό είναι δώρο Θεού. Εμείς, η δική μας δουλειά είναι προσπάθεια. Προσπάθεια όχι μόνο να ζητάμε τον άλλον, είπαμε από εμάς προσπάθεια. Η μισή προσπάθεια είναι η δική μας και η υπομονή απέναντι στον άλλον. Τα υπόλοιπα στα κάνει ο Θεός όποτε θέλει. Εκείνος βλέπει την προαίρεσή μας, έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, η δική μας, λέει, προαίρεση είναι το 1/100,000. Τα υπόλοιπα ας τα κάνει ο Χριστός όποτε θέλει. Αυτό, έτσι, να σταματήσουμε, πατέρα Σιμεών, γιατί θα είναι ωραίο, νομίζω, να συζητήσουμε κάποια πράγματα από αυτό που ζούμε ο καθένας μας. Ωραία. Γεια σας. Γερόντισσα, σας ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα επειδή παρουσιάσετε το θέμα χρησιμοποιώντας και πάρα πολλά παραδείγματα και μάλιστα μέσα από την προσωπική σας ζωή και την διακονία εκεί στο μοναστήριο, όπως επίσης και μέσα από λόγους Αγίων, και αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, σας ευχαριστούμε που έχετε δυνατότητα και διάθεση για πάρα πολλή συζήτηση. Απλώς επιτρέψτε μου να κάνω έτσι μια μικρή περίληψη. Μας είπατε πόσο σημαντικό ζήτημα είναι η αποδοχή του άλλου, ο σεβασμός προς τον άλλον. Βέβαια υπάρχει ένα ζήτημα όσον αφορά τη διαφορετικότητα, πόσο δηλαδή μπορεί να προχωρήσει μια φιλική ή ακόμη και συζυγική σχέση μέσα από την διαφορετικότητα, πόσο διαφορετική μπορεί να είναι και και να σας πω την αλήθεια θα μπορούσε αυτό να είναι ένα από τα πρώτα ερωτήματα. Επίσης μας είπατε πόσο σημαντικό είναι το να μοιραζόμαστε, το να είμαστε έτοιμοι, να έχουμε έτσι μια πνευματική ολοκλήρωση και τη δυνατότητα όχι μονάχα να παίρνουμε, αλλά και να δίνουμε. Βέβαια, φαντάζομαι ότι για να δίνει κανείς πρέπει να έχει, διότι αν δεν έχει, τι να δώσει. Μας είπατε για τον εγωκεντρισμό, για το φόβο, γιατί να φοβόμαστε να προχωρήσουμε σε μια σχέση, και η αλήθεια είναι ότι η εποχή μας σήμερα είναι λίγο φοβική, δηλαδή πολλές φορές αναρωτιόμαστε ο άλλος που μας πλησιάζει γιατί μας πλησιάζει, ή όταν εμείς θέλουμε να πλησιάσουμε κάποιον να τον πλησιάσω. Για τον εγωκεντρισμό, πάρα πολύ ωραία η αναφορά στη χαρά. Ξέρετε, θυμάμαι έτσι τα λόγια του μακαριστού πατρός Αλεξάνδρου Σμέμαν που έλεγε ότι η πιο άδικη κατηγορία εναντίον των χριστιανών είναι ότι δεν έχουμε χαρά. Εμείς που θα έπρεπε να είμαστε οι πρώτοι άνθρωποι που χαιρόμαστε γιατί έχουμε τον Χριστό, την Ανάσταση. Ο Χριστός αναστημένος, το πρώτο που είπε είναι το χαίρετε. Μας μιλήσατε για την προσευχή, μας μιλήσατε για την ευγνωμοσύνη, μας μιλήσατε για τα όρια. Απλά και μόνο έτσι κάνω μια μικρή αναφορά, μια μικρή περίληψη σε όσα μας είπατε και ίσως για να δώσουμε τη δυνατότητα στους αδελφούς μας να σκεφτούν ερωτήσεις και απορίες που έχουν να υποβάλουν. Επαναλαμβάνω, είτε γραπτό στο chat είτε και μέσα από την προσωπική επικοινωνία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν στη διάρκεια της συζήτησης δοθεί η ευκαιρία, θα μπορέσουμε έτσι να κουβεντιάσουμε και μαζί. Γερόντισσα, υπάρχουν ήδη δύο ερωτήσεις. Ενδεχομένως να υπάρχει κάτι και στο chat, θα το διαπιστώσουμε τώρα. Και αν θέλετε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Νομίζω η Ειρήνη ήταν η πρώτη που σήκωσε χέρι, οπότε μάλλον δικαιωματικά θα της δώσετε πρώτη το λόγο. Μάλιστα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρομαι από καρδιάς πάρα πολύ που σας μιλώ και εύχομαι να σας συναντήσουμε και από κοντά. Θα επιδιώξουμε να σας συναντήσουμε και από κοντά. Είναι μεγάλη ευλογία που σας μιλώ. Μέσα από την καρδιά μου το λέω. Είμαι παντρεμένη με 2 παιδιά
και οι συμβουλές που δώσατε σήμερα πραγματικά ήταν πολύ χρήσιμες και πολύ καλές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γερόντισσα, και την ευχή σας. Παναγία, να ζήσεις τη Ρήνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Χαιρετισμούς σε όλους εκεί. Ευχαριστούμε. Θα σας περιμένουμε. Εύχομαι από κοντά να τα πούμε από κοντά. Την ευχή σας. Καλά. Γερόντισσα, υπάρχουν ήδη στο chat, νομίζω 2 ή 3 ερωτήσεις, αν θέλετε να τις δείτε και αν θέλετε να απαντήσετε, και αμέσως μετά στη Βασιλική, ό,τι επιλέξετε. Πού θα τις δω μόνο, ένα λεπτό. Πού θα τις δω. Chat δεν μου βγαίνει, more. Στο more. Η αδελφή Ιερονίμη να βοηθήσει εκεί λίγο, αν μπορεί. Για μισό λεπτό, more. Chat, το βρήκα το chat. Ναι, αμέσως. Λοιπόν, ναι. Για chat guest. Μάλιστα. Πώς πρέπει να... Πώς καταλαβαίνουν πρέπει να φύγουμε από μια σχέση οποιοδήποτε είδους. Αυτό. Σε αυτή μάλλον πιο πάνω πρέπει να πάω. Έχει πολλές. 3. Πατέρα Σιμεών, να αρχίσουμε με τη... Πρέπει να υπάρχουν όλες τις σχέσεις. Αυτό βλέπω. Πρέπει να υπάρχουν ωραίες σχέσεις, συζυγικές και φιλικές. Ναι, νομίζω ότι τα όρια, να μυρίσουμε έτσι πάλι και στην Γερόντισσα Γαβρίλια, που πάντοτε τόνιζε σε όλους ότι να αγαπάμε χωρίς όρια, αλλά να έχουμε, μάλλον συγχωρείτε, αγάπη άνευ όρων, σε αγαπώ χωρίς όρους, αλλά όχι χωρίς όρια. Δηλαδή να υπάρχουν οι κατάλληλες αποστάσεις, ώστε να μπορούμε να προφυλάξουμε και τον εαυτό μας. Παραδείγματος, δεν μπορούμε να γίνουμε ο άλλος. Δεν μπορούμε να ταυτιστούμε με τον άλλο. Δεν μπορούμε να γίνουμε ίδιοι με τον άλλο. Δεν μπορεί να μας απορροφήσει ο άλλος, ούτε πρέπει να απορροφήσουμε τον άλλο. Εκεί χαλάνε όλα τα πράγματα. Νομίζουμε ότι η αγάπη είναι να γίνω, ας πούμε, ό,τι θέλει ο άλλος. Δεν γίνεται, γιατί αυτό θα μας κουράσει. Θυμάμαι μια κοπέλα που παντρεύτηκε έναν άνθρωπο που τον έκανε, ας το πω έτσι απλά, τον έκανε ό,τι ήθελε. Μα τον έκανε ό,τι ήθελε. Πολλές κοπέλες θέλουν να πάρουν κάποιον επειδή θα τον κάνουν. Γιατί τα έκανε όλα. Και φυσικά εκείνος παραιτήθηκε, γιατί δεν μπορούσε τι άλλο να κάνει. Δεν μπορούσε να είναι και σε μια σύγκρουση. Όχι ότι δεν είχε την προσωπικότητά του, απλά κουράστηκε. Παραιτήθηκε. Την άφησε λοιπόν να κάνει αυτή τα πάντα. Αυτό την έκανε κομμάτια αυτή την κοπέλα. Δηλαδή, δεν γίνεται. Πρέπει κανείς και όρια και αποστάσεις να κρατάει, αλλά και να σέβεται ο ένας το ρόλο του αλλουνού και να τον τιμάει. Είναι τραγικό αυτό. Θυμάμαι το γέροντα το δικό μας που έλεγε, έρχονται τα κορίτσια και λένε είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Παιδί, δεν θα πούνε πολύ καλός άντρας, δεν τους εμπνέει. Αλλά πολλές φορές έλεγε δεν τους εμπνέει κάποιος, γιατί οι ίδιες δεν τον αφήνουν να τους εμπνεύσει. Οι ίδιες. Τον έχουν για να τον κάνουν ό,τι θέλουν. Δηλαδή νομίζω ότι τα όρια είναι τελείως... Είναι πολύ απαραίτητα. Οι δύο άνθρωποι έχουν μια φιλική σχέση. Δεν σημαίνει ότι θα είναι πάντα μαζί. Δεν γίνεται να είναι πάντα μαζί. Να σας πω πάλι ένα παράδειγμα που το είχα ζήσει εγώ. Είχα μια κοπέλα που την ήξερα από το σχολείο και αυτή η κοπέλα δεν άκουγε. Και αυτή η κοπέλα είχε γατζωθεί πάνω μου. Εγώ σαν παιδί δεν το είχα καταλάβει το σχολείο τώρα. Όταν όμως μεγάλωσα και έβλεπα ότι ήθελε μια πολύ μεγάλη αποκλειστικότητα στη σχέση. Η Έσσα μου γράψε ένα γράμμα. Τρόμαξα. Και λέω δεν είναι δυνατόν. Αυτό δεν είναι σχέση. Ήταν αυτή η σχέση. Δεν μπορεί να είναι εκτιτική μια σχέση. Δεν μπορώ εγώ να γίνω το αυτί του άλλου. Το δεκανίκι του άλλου, να το πω. Δηλαδή, νομίζω ότι κανείς γι' αυτό πρέπει να φτιάξει τη δική του προσωπικότητα. Είπαμε από την αρχή ότι πρέπει να το πάρουμε στα σοβαρά. Αν το παίρνω στα σοβαρά ότι θέλω να κάνω μια σχέση, σημαίνει ότι και εγώ πατάω γερά. Δεν γίνεται διαφορετικά αν δεν πατήσουμε γερά. Το πρώτο που θα βρούμε θα γατζωθούμε. Και μετά θα δημιουργήσουμε ένα ναυάγιο. Δεν ξέρω, θέλετε να προχωρήσουμε? Νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον και η ερώτηση που αφορά τις σχέσεις εκπαιδευτικών μαθητών. Και μάλιστα σε μια εποχή που έχουμε πολύ συγκεκριμένα θέματα στα σχολεία. Μας μιλήσετε για τη φιλία. Τα παιδιά σήμερα δεν έχουν και πολύ καλές φιλικές σχέσεις. Έχουμε ζητήματα ενδοσχολικής βίας.
Μήπως έτσι οι τρεις αδελφοί μας που θέλουν να ρωτήσουν, λίγη υπομονή, θέλετε λίγο να μιλήσουμε για αυτό το θέμα και αμέσως μετά... Το βρήκα, ναι. Ναι. Μια προσέγγιση από τη σχέση εκπαιδευτικό μαθησίων με το εξεταστικό βίο. Ναι. Ξέρω πάρα πολλούς εκπαιδευτικούς, πάρα πολλούς, και είναι τρομερό το πώς. Να σας πω ένα παράδειγμα, ας πούμε, όταν κάνανε εκείνη την εβδομάδα, πώς λεγότανε, μια θεματική που είχαν μια εποχή στα σχολεία. Ήταν μια ολόκληρη εβδομάδα που έπρεπε κάτι να παρουσιάσουν. Τώρα το ξέχασα το... Είχε προβληματίσει πάρα πολλούς δασκάλους, τέλος πάντων, αυτή η εβδομάδα. Συγγνώμη για ερώτησα. Η Ναι. Αναστασία είμαι, την ευχή σας. Λέτε για την θεματική Αναστασία, εβδομάδα. καλώς. Ναι, την ευχή σας. Ναι, η θεματική εβδομάδα είναι αυτή που λέτε. Η θεματική εβδομάδα. Μπράβο, θεματική εβδομάδα. Θυμάμαι Πάνε λοιπόν, βάζουν ομοφυλοφιλία και τέτοια μέσα. Μπράβο, ευχαριστώ, Αναστασία. Θυμάμαι πάρα πολλοί δάσκαλοι που είχαν μπλοκάρει. Θυμάμαι όμως έχουμε ένα ζευγάρι που είναι και οι δύο δάσκαλοι στο σχολείο, οι θεολόγοι. Τι να σας πω. Έλεγε ο σύζυγος, ας ήταν όλη η χρονιά αυτή η θεματική εβδομάδα. Είχα, λέει, τη δυνατότητα να βρω από πατέρες, να βρω από σύγχρονους Αγίους, να συζητήσω με τα παιδιά, στο μάθημα, στο διάλειμμα. Δηλαδή νομίζω ότι όταν ο δάσκαλος ξέρει το ρόλο του και όταν πατάει γερά, αυτό γυρίζουμε πάλι που είναι πολύ βασικό, ο ίδιος έχει μια προσωπικότητα έτσι γερή και στιβαρή και ξέρει που πατάει, τα παιδιά γίνονται χαλή να τα πατήσεις. Και το έχω ζήσει αυτό το πράγμα. Τώρα θα μας έρθουν την Τρίτη, την επόμενη Τρίτη στο μοναστήρι, από την Χαλκίδα, ένα γκρουπ από παιδιά γυμνασίου με την καθηγήτρια, οι οποίοι είχαν κάνει μια ομάδα αν έχετε ακούσει ένα πρόγραμμα για τη συγγνώμη της Πέλης της Γαλίτη. Και δεν είναι εύκολο, δεν ήταν απλά συμμαθή. Ήρθε έτσι από τον Οροπό πάλι με το γυμνασίο, ότι αυτό το αγόρι γύρισε και είπε: εγώ μπήκα στην ομάδα γιατί πρέπει να βρω το κουράγιο να συγχωρήσω τον πατέρα μου, ο οποίος, ας πούμε, μας παράτησε. Και πραγματικά ήταν μεγαλείο. Δηλαδή, νομίζω ότι ήταν οι δάσκαλοι εκεί, μια αγκαλιά. Δεν μπορώ να σας περιγράψω. Νομίζω ότι ήταν ο δάσκαλος. Γιατί οι ίδιοι άνθρωποι είμαστε. Είτε είμαστε στο σχολείο, είτε είμαστε στο σπίτι, είτε είμαστε στη δουλειά μας. Είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι, στο μοναστήρι. Αν λοιπόν εγώ είμαι καλά στο σπίτι μου, θυμάμαι το γέροντά μας που έλεγε, όταν μια κοπέλα έχει έρθει στο μοναστήρι, αν λέει είσαι καλή στη δουλειά σου, θα είσαι καλή και στο μοναστήρι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν μπορεί να σου φταίνε όλα στη δουλειά και να μιζερεύεις και όλα να έχεις προβλήματα και στο μοναστήρι να είναι ρόδινα. Θα έχεις προβλήματα και εκεί. Οι ίδιοι οι άνθρωποι είμαστε, αν το σκεφτείτε. Και οπότε, αν εμείς έχουμε τα θεματάκια μας και δεν τα έχουμε λύσει, είτε οικογενειακά είτε από τα προσωπικά μας, τότε και στον χώρο του σχολείου θα έχουμε προβλήματα. Και σας λέω, σας είπα τόσα παραδείγματα. Έχω πάρα πολλά παραδείγματα στο μυαλό μου. Δασκάλων που κλαίνε γιατί δεν μπορούν να συνεργαστούν με τα παιδιά. Φυσικά υπάρχουν και αντικειμενικά προβλήματα, το ξέρω, και πραγματικά μπορεί να υπάρξουν προβλήματα και να θες να μιλήσεις στο σχολείο και να μην μπορείς. Αλλά όμως, όταν υπάρχει αυτή η διάθεση και ο ίδιος είσαι καλά και έχεις γερές ρίζες, κάτι θα βρεθεί. Θα βρεις κάποιο κόλπο. Θα βρεις, δεν μπορεί να μην βρεις. Γιατί το βρήκε ο ένας και δεν το βρίσκει ο άλλος. Όλοι στα ίδια σχολεία είμαστε. Δεν ξέρω, έτσι νομίζω ότι σε όλα παίζει ρόλο αυτό τελικά. Αυτό, ας πούμε. Αν εγώ είμαι καλά, πάρτε παράδειγμα μια μέρα της ζωής σας. Μια μέρα. Αν ξημερωθείτε και δεν είστε καλά, για χι λόγους. Ένα κακολογισμό, τσακωθήκατε, σας μπήκε, πονάτε, οτιδήποτε. Θα πάει στράφη μέρα. Αν εσείς είστε καλά, όλα τα βλέπετε τέλεια. Άμα τα βλέπουμε όλα τέλεια και όμορφα, προσπαθούμε κιόλας να τα κάνουμε ακόμα καλύτερα. Δηλαδή νομίζω ότι γι' αυτό πρέπει εμείς, ας πούμε, να πατάμε γερά. Εμείς θα το μεταδώσουμε και στους άλλους. Είναι κολλητικό. Αυτό το μεταδίδουμε. Δεν μεταδίδεται μόνο το κακό, μεταδίδεται και το καλό. Θα μας πείτε και αν υπάρχει και αντιβίωση για αυτό το κολλητικό. Με ενημερώνουν ότι επειδή είμαστε αρκετοί, εάν κλείναμε κάμερες κάποιοι, αυτό θα διευκόλυνε. Δεν ξέρω τα τεχνικά, δεν μπορώ να σας πω ότι αυτό ισχύει ή όχι. Αν βοηθήσει θα το κάνουμε, θα κλείσω και εγώ τη δική μου. Θα μπορούσε να έχει την κάμερά του ανοιχτή αυτός ο οποίος ρωτάει. Η ερώτηση, επειδή υπάρχουν ήδη 6 ερωτήσεις. Βλέπω μια ερώτηση, ναι.
Θα ήταν καλό να δούμε τις προφορικές και μετά να περάσουμε πάλι και στις γραπτές. Ναι. Η Βασιλική είναι που περιμένει αρκετή ώρα. Έλα, παιδάκι μου. Ναι, ευλογείτε. Ναι, κύριε. Ευχαριστούμε για την εισήγηση. Θα σας παρακαλούσα να μου εξηγήσετε το εξής. Σε πάρα πολλές στιγμές των παραδειγμάτων που δίνατε στην εισήγησή σας, μιλούσατε ότι πολλοί άνθρωποι κλαίνε περιγράφοντας τις σχέσεις τους με τους άλλους συνανθρώπους. Αυτό του είδους το κλάμα, θέλω να μας πείτε εσείς από την πείρα σας, πού οφείλεται? Είναι πάγια, ας πούμε, αντιμετώπιση της δυσαρέσκειάς μας? Είναι θέμα του εγωισμού? Είναι ότι με αυτό ξαλαφρώνουν οι άνθρωποι? Θέλω αυτό το σημείο. Γιατί σας το ρωτάω αυτό, γιατί ως μητέρα 4 παιδιών, φυσικά αντιμετωπίζαμε τα κλάματα των παιδιών και ίσως να ήμουν αυστηρή, δεν το θεωρούσα καλή αντίδραση, ήθελα στάσου και πες τι θέλεις. Άσε τα κλάματα. Αυτό. Και μπορώ να έχω και μια δεύτερη, αν μπορείτε να το θυμηθείτε, ή να το ρωτήσω μετά, αν επιτρέπετε. Είναι πολύ, μάλλον δεν θα το κάνω, είναι πολλοί συνάδελφοι που θέλουν να ρωτήσουν, οπότε μόνο αυτή την ερώτηση. Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Νομίζω ότι σίγουρα δεν είναι. Είναι ποικίλα τα αίτια που μπορούμε να κλαίμε. Ποικίλα. Άλλες φορές είναι όντως η εγωιστική μας η στάση που τα κάνει σαλάτα. Άλλες φορές είναι ένας αντικειμενικός λόγος. Ο άνθρωπός μας δεν μας φέρεται καλά. Ή γνωρίζουμε κάποιον άνθρωπο και εκεί που πάμε να χαρούμε, ξαφνικά αποκαλύπτεται. Νομίζω ότι είναι ποικίλα τα αίτια. Το θέμα είναι πώς τα αντιμετωπίζουμε. Δηλαδή, και αυτό είναι ένα δύσκολο σημείο. Ας πούμε, είναι μια κοπέλα, προχτές είδα μια κοπέλα, η οποία μου λέει, εγώ είμαι με έναν άνθρωπο, δεν θυμάμαι πόσα χρόνια, είσαι ευχαριστημένη? Όχι. Περνάς καλά? Όχι. Όλο προβλήματα. Και έκλαιγε η κοπέλα, και όλο κλαίω, και όλο τσαντίζομαι, και όλο μαλώνω. Και τι κάθεσαι εκεί, τι κάνεις εκεί? Απάντηση. Κλασική απάντηση αυτή, έτσι, ειδικά όταν περάσει μια ηλικία. Δεν μπορώ, τη μοναξιά. Και της λέω, δηλαδή, υπάρχει χειρότερη μοναξιά από αυτό που ζεις? Όχι, μου λέει. Καταλαβαίνεις, δηλαδή, ότι ναι, αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα. Έχω μπροστά μου μάλλον αυτό το δεδομένα. Δεν πρέπει να τα αντιμετωπίσω με ένα διαφορετικό τρόπο. Γιατί παραμένω? Και γιατί να κάνω και παιδί μετά? Για να κλαίμε όλοι αντάμα μετά, ας πούμε. Και μετά να δημιουργήσω ένα ναυάγιο και να μείνω με ένα παιδί. Και να μου φταίει ο σύζυγος ή ο φίλος μου ή οποιοδήποτε. Όταν βλέπουμε δηλαδή ένα πρόβλημα και αυτό χρονίζει και γίνεται βουνό και τα προβλήματα είναι πολύ περισσότερα από τις χαρές μας, τότε γιατί παραμένουμε? Εκεί είναι ένα θέμα. Εσύ πολύ σωστά φέρθηκες στα παιδιά σου και πολύ, πολύ σωστά σαν μάνα. Γιατί τα παιδιά δεν μπορεί να όλα μιξοκλαίνε και να κερδίσουν έτσι. Πρέπει να σταθούν και αυτά στα πόδια. Τα βοηθάς. Και αν θέλεις έτσι, οι μάνες είναι που πρέπει να βοηθήσουν το παιδί. Γιατί όταν το παιδάκι σου κλαίει και εσύ όλη την ώρα γούτσου το χαϊδεύεις και του κάνεις όλα τα χατήρια για να μην κλαίει, τότε αυτό όταν θα έρθει η ώρα να κάνει μια σχέση και μεγαλώσει, θα περιμένει το ίδιο από την κοπέλα του. Αμέλα μου που δεν θα το βρει, γιατί και η κοπέλα θα το περιμένει. Και η κοπέλα θα έχει μεγαλώσει με τέτοιο τρόπο. Δηλαδή, η μάνα βοηθάει το παιδί όταν το βοηθάει να ντρέψει, ας πούμε, ή το κορίτσι να φερθεί σαν κορίτσι πραγματικό. Δηλαδή, είναι μια προσωπικότητα. Με τα κλάματα δεν σε καταλαβαίνω τι μου λες. Μίλα μου καθαρά. Πες μου τι θέλεις. Είναι πολύ βασικό, νομίζω αυτό. Είναι πολύ σωστό. Σωστή η στάση σαν μάνα. Βοηθάει το παιδί. Ο κύριος Αντεριώτης, αν θέλει να ανοίξετε το μικρόφωνο και την κάμερά σας. Ναι, καλησπέρα σας. Ευλογείτε. Ο κύριος, καλησπέρα. Σε μια σχέση συζυγική ξέρουμε ότι πάντα τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Υπάρχει όμως και μια ρίση στον Απόστολο Παύλο που λέει και γίνεται το ιδίο η σάρκα μία. Αυτό δεν υπάρχει στον έγκαμο μετά η προσωπικότητα, γιατί όλοι ενδιόμαστε ένα το Χριστό. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ο ένας μπορεί να είναι στην εκκλησία, ο άλλος να μην είναι. Αλλά αυτός που είναι δεν τον αποδέχεται ο άλλος που είναι στην εκκλησία. Αλλά για αντικειμενικούς λόγους πρέπει να παραμένει στην οικογένειά του για να μεγαλώσουν τα παιδιά. Σε αυτές τις περιπτώσεις το γίνεται το ιδίο η σάρκα μία. Πού πηγαίνει? Νομίζω ότι όταν λέμε η σάρκα μία αφορά όλο τον άνθρωπο, έτσι. Δηλαδή πρέπει και πνευματικά να ταιριάζουν, να έχουν αρκετά κοινά σημεία. Αλλιώς δεν θα γίνουν ποτέ μία. Θα γίνουν για λίγο
και μετά βαριούνται κιόλας και ούτε καν μετά αρχίζουν και άλλα προβλήματα. Το πρώτο από αυτά που βλέπουμε τουλάχιστον είναι κανείς να το προλάβει αυτό. Δηλαδή, γιατί να πάρεις μια γυναίκα όταν μπορεί να πάρει μια γυναίκα ή έναν άντρα, αντίστοιχα, που δεν θα είναι στην εκκλησία, αλλά θα έχει καλή διάθεση. Θα έχει ένα ταπεινό φρόνημα. Δεν θα νομίζει ότι είναι ο ίδιος Θεός, ας πούμε, γιατί υπάρχει και αυτό, στη εγωιστική. Στην αρχή όλα πάνε τέλεια. Στην αρχή όλα πάνε τέλεια. Περνάνε τα χρόνια. Ναι, γιατί σωστά, πάνε τέλεια, γιατί είσαι ερωτευμένος. Αλλά δεν μπορεί να μην βλέπεις ότι ο άνθρωπός σου. Σας έφερα το παράδειγμα με την κοπέλα που πήρε τον άντρα της, ήξερε ότι ο άντρας της από την αρχή δεν είχε μεγάλο σε εκκλησιαστικό περιβάλλον, τον σεβάστηκε, δεν θέλησε ποτέ να τον αλλάξει, ούτε εκείνος την εμπόδισε. Τα παιδιά έρχονται και στο μοναστήρι και η γυναίκα συνέχεια σε εμάς έρχεται και μας αγαπάει εκείνος, απλά ο ίδιος δεν πάει στην εκκλησία. Δηλαδή, κάποια πράγματα πρέπει κανείς να τα βλέπει. Αν πάρεις μια γυναίκα η οποία δεν θέλει και μισεί και βρίζει τα θεία, πώς θα γίνεις ένα? Γίνεσαι ένα? Μα δεν γίνεσαι ένα. Είναι ψευδαίσθηση ότι γίνεσαι ένα. Το η σάρκα μία σημαίνει και κατά πνεύμα, όχι κατά σάρκα μόνο, για να κάνουμε παιδιά. Καταλάβατε? Ακούστε όμως, θα σας πω κάτι, αδερφοί. Τώρα υπάρχει στα τελευταία 10, 15, 20 χρόνια περίπου που όλοι συζούν για να μάθει ο ένας τον άλλον. Ναι, σωστά. Συζώ με μια γυναίκα π.χ. για να την μάθω. Περνάνε 5 χρόνια, περνάνε 10, εντάξει, καλά τα πάμε. Λένε μετά, ας παντρευτούμε. Έτσι, ακριβώς. Μέχρι εδώ πέρα. Παντρεύονται. Και σε ένα χρόνο έχουν χωρίσει. Ακριβώς, όπως τα λέτε. Στα 10 χρόνια αυτά ή στα 15 χρόνια, γιατί ξέρω πολλά ζευγαριά, γιατί ξαφνικά χωρίζουν και δεν έχουν χωρίσει πριν και χωρίζουν μετά? Πολύ σωστή απορία σας. Πολύ σωστή απορία σας. Αλλά δυστυχώς, οι ίδιες οι κοπέλες, εγώ τουλάχιστον που βλέπω και πολλές κοπέλες, όταν περάσει και λίγο καιρός, ας παντρευτούμε τώρα γιατί να μην μείνουμε. Ας κάνουμε και ένα παιδί, κλασικό αυτό, και μετά σέρνουμε ένα παιδί. Σέρνουμε και ένα παιδί. Ή γιατί δεν αντέχουν τη μοναξιά, όπως είπαμε και πριν, που είναι πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους. Και φυσικά και έχουν δίκιο ότι δεν θέλουν να είναι μόνοι τους, δεν μας έφτιαξε ο Θεός να είμαστε μόνοι μας, αλλά μένουν πολύ πιο μόνοι τους. Ή να σας πω και κάτι άλλο φοβερό. Επειδή ακριβώς όπως είπατε ή συζούνε ή έχουν πάρα πολλές σχέσεις, είναι τόσο πολύ πια κουρασμένοι και κορεσμένοι που δεν αντέχουν μια καινούργια σχέση. Οπότε τι γίνεται? Θα μπουν σε αυτοί που ξέρουν, έστω κουτσά στραβά και ανάποδα, γιατί έχουν συνηθίσει πια ο ένας τον άλλο. Είναι άλλο η ένωση να γίνουν ένα και άλλο η συνήθεια. Έχουν συνηθίσει ο ένας τον άλλο και δεν βαριέσαι. Αλλά μα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Γιατί ο άνθρωπος το έχει ανάγκη αυτή την ένωση, την πραγματική. Και κάποια στιγμή ξυπνάς ένα ωραίο πρωί και λες: τι είναι αυτό το πράγμα που έχω δίπλα μου? Και αμέσως χωρίζεις. Είναι τραγικό. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι. Και εσείς ξέρετε και εμείς ξέρουμε και όλοι μας ξέρουμε. Είναι τραγικό. Και φτιάχνουμε ναυάγια. Παντού βλέπεις ένα παιδί να σέρνεται και ανθρώπους οι οποίοι είναι απογοητευμένοι και πικραμένοι. Και πώς θα αυτά τα παιδιά μετά? Για φανταστείτε τη συνέχεια, αυτά τα παιδιά. Πώς θα κάνουν μετά? Γι' αυτό έχουμε όλα αυτά τα στραβά που βλέπουμε μετά. Θα σας πω την προσωπική μου άποψη. Όχι, κύριε Αντεριό, ότι έχετε κάνει ήδη 3 ερωτήσεις και υπάρχουν αρκετοί αδελφοί μας που περιμένουν. Να κάνουμε τις ερωτήσεις τους και μετά, αν θέλετε, παρακαλώ, κλείστε το μικρόφωνο σας. Ο κύριος Ιωάννου. Ελάτε, κύριε Ιωάννου, σας ακούμε. Κύριε Αντεριώτη, αν θέλετε να κλείσετε το μικρόφωνο σας, αν έχετε την καλοσύνη. Χαίρετε. Απλώς από αυτά που είπατε στην αρχή που σας άκουσα, μου ήρθαν κάποιοι λογισμοί και τα άκουσα τώρα λίγο έτσι πρόχειρα σε ένα χαρτί. Απλώς θα σας πω λίγο κάποιες έρευνες καταγεγραμμένες μαζί με αυτά που βλέπουμε κάθε μέρα όλοι μας και προσωπικά και εγώ, ναι. Και λέει ότι εδώ πέρα βλέπουμε ότι 1 στα 2 με 3 ζευγάρια χωρίζουν. Οι δίκες, οι δικαστικές υποθέσεις όλες έχουν αυξηθεί πάνω στις ανθρώπινες σχέσεις. Αδέρφια, χωράφια, φασάρια. Έτσι. Από έρευνες αυτά, όχι δικά μου. Δικά μου είναι αυτά που βλέπω καθημερινά και τα βάζω και αυτά. Έχουν αυξηθεί ο κόσμος στα ψυχιατρία με διάφορες ψυχασθένειες που έχουμε και αρκετοί και δεν το ξέρουμε και ντρεπόμαστε. Οι σχέσεις, ειδικά των παιδιών, στηρίζονται με ποιους κάνουν παρέα, τα χρήματα και κυρίως τα μικρά παιδιά στην ομορφιά, κυρίως των γυναικών. Γιατί ο άντρας θέλει να είναι όμορφη γυναίκα και μετά έχουμε και άλλα προβλήματα. Και στις εκκλησίες βλέπεις ηλικίες από 60 και πάνω που έχουν αποφασίσει ότι θα προχωρήσουν στον δρόμο του Χριστού, αλλά εμείς θέλουμε και τα παιδιά τα μικρά που είναι σε αυτά όλα τα προβλήματα που ακούμε κάθε μέρα.
και βλέπουμε και πολλούς γέροντες να πεθαίνουν μόνοι μέσα σε ιδρύματα. Αυτά δεν είναι από το μυαλό μου, είναι από έρευνες που τα βλέπουμε και καθημερινά και τα αισθανόμαστε και στην καρδιά μας. Μας βοηθάει ο Θεός για αυτά. Δεν ξέρω, όλα αυτά τώρα τι δείχνουνε κι εσείς που έχετε έτσι πληθώρα, που έρχονται και σας βλέπουν και σας μιλάνε. Πού πάμε, τι. Δεν αγχωνόμαστε, χαρά θα έχουμε, αλλά βλέπουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, βλέπουμε αυτό που είπατε. Βλέπουμε ότι τελικά μόνοι μας παραμένουμε. Ξέρετε πόσους ανθρώπους παντρεμένους και μεγάλους στην ηλικία, με παιδιά, με εγγόνια, και να κλαίνε γιατί είναι ολομόναχοι. Είναι τρομερό. Και όχι σε ιδρύματα μόνο που είπατε, και στο σπίτι τους μέσα. Έχουν το δικό τους σπίτι, έχουν κάνει τα πάντα για τα παιδιά τους, έχουν χτίσει σπίτια τους, έχουν μορφώσει και αυτά, τους έχουν πετάξει εντελώς. Και τι λάθος έκανε, έρχονται και λένε τι λάθος έκανα τελικά. Τελικά τι λάθος κάνανε. Μήπως ήταν λάθος το ότι πέσαν τόσο πολύ με τα μούτρα στα παιδιά και τους δώσαν αυτά τα εφόδια. Μήπως τελικά ήταν λάθος, μήπως έπρεπε να τους δώσουν τα εφόδια μόνο με την πίστη στο Χριστό και να τα αφήσουν να προχωρήσουν. Μήπως τελικά όλα αυτά αναρωτιούνται και οι ίδιοι. Είναι ερείπια πραγματικά. Εμείς θυμάμαι και στο μοναστήρι, τώρα είμαστε στην Αθήνα που σας μιλάω, πόσοι άνθρωποι συναντούσαμε, και ήμασταν τότε και μικρές, όταν ήμασταν στην αρχή εδώ, πήγαμε έξω να ψωνίσουν. Ερχόταν μια κυρία μισόκοπη, ξέρω εγώ, τι κάνει κοριτσάκι μου εδώ πέρα, το κλασικό, ξέρετε. Γιατί μπήκε στο μοναστήρι, νέο κοριτσάκι, και αρχίζει, έλεγε, και στο τέλος κατέληγε η κυρία. Να σου πω, να σε πάρω τηλέφωνο, να σου μιλήσω γιατί νιώθω μόνη μου. Και εγώ το είχα να τη πω σε μία, μα γι' αυτό πήγα στο μοναστήρι, να ακούσει ένα που δεν έχει ποιο να μιλήσει αυτή τη στιγμή. Τι μου τα έβαλε τα προηγούμενα. Δηλαδή, βλέπετε ότι και φτιάχνουμε ένα ψεύτικο παράδεισο, μια ψεύτικη εικόνα μέσα, το τι είναι για τον εαυτό μας καταρχήν. Μετά για το τι θέλουμε. Όπως είπατε, οι ωραίες γυναίκες, οι πλούσιοι άντρες, αντίστοιχα τα κορίτσια. Έλεγε ο γέροντάς μας, όταν έρθει η ώρα μια κοπέλα να παντρευτεί ανάμεσα σε έναν ωραίο οδοκαθαριστή και σε έναν πλούσιο γιατρό, θα προτιμήσει τον πλούσιο γιατρό. Φτιάχνει ερείπιο μετά. Είναι σχέση αυτό. Θα γίνουν ένα που λέει και ο προηγούμενος κύριος μετά. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Δεν υπάρχει. Θα έρθει μια ώρα που θα πει αμάμπια. Και μετά αρχίζουν όλα αυτά τα παρατράγουδα, γιατί κάπως πρέπει να το καλύψει αυτό το κενό. Δεν είμαστε φτιαγμένοι. Και εμείς που είμαστε μοναχές, δεν είμαστε μόνοι μας. Κανείς δεν είναι φτιαγμένος να είναι μόνος του. Υπάρχουν και ασκητές στα βουνά. Και σε μια σπηλιά να πάει ένας ασκητής, θα διαλέξει τη σπηλιά και θα είναι και σε απόσταση και με άλλους. Δεν είναι φυσιολογικό να είναι κανείς μόνος του. Και βλέπεις τελικά ότι πιο μόνοι τους είναι αυτοί οι άνθρωποι. Είναι τρομερό, είναι τρομερό. Πρέπει κανείς να νιώθω ότι ίσως και γι' αυτό επιτρέπει ο Θεός πολλές φορές όλες αυτές τις δοκιμασίες, τον πόνο, στα νοσοκομεία, αποτυχίες άλλες, ας πούμε. Μπας και ξυπνήσουμε. Να καταλάβουμε τελικά ποιος είναι ο πραγματικός φίλος μας και πώς εγώ μπορώ να γίνω πραγματικός φίλος για τους άλλους. Ναι. Όσο πιο πολύ είναι κλειστό, πώς είναι ένα κύκλωμα, ξέρετε, που ένα κύκλωμα γυρίζει και δεν επεκτείνεται. Καταστρέφεται στο τέλος. Όσο πιο πολύ ανοίγεται κανείς, τόσο πιο πολύ. Η κυρία Κωνσταντίνα. Χριστό. Σαλαπάτα. Ναι, την ευχή σας, Πάτερ Σιμεών, γερόντισσα, τη δική σας την ευχή. Ευχαριστούμε για όσα ακούσαμε. Είναι όντως ο προβληματισμός μεγάλος. Εγώ θα γυρίσω λίγο στο σχολικό περιβάλλον και θέλω λίγο τη γνώμη σας. Το έθιξε μια κυρία πριν που δώσατε το λόγο. Το ότι πολλές φορές δεχόμαστε από μαθητές συμπεριφορές, όχι μεταξύ τους τα παιδιά, απέναντι σε εμάς τους καθηγητές, που καταλαβαίνουμε ότι το παιδάκι που την κάνει τη συμπεριφορά έχει ένα έτσι βεβαρημένο και όχι πάντα οικογενειακό περιβάλλον, αλλά το ίδιο η υγεία του δεν, κάτι πρέπει να δει και άλλα πράγματα ψυχολογικά. Και φτάνει στο σημείο να σε βρίσει με χοντρά λόγια, ακόμα και τα θεία πολλές φορές, γιατί και εγώ διδάσκω θρησκευτικά, οπότε σε ρωτάει τι μάθημα κάνεις ανάλογα να βρίσει. Μέχρι ποιο σημείο ανεχόμαστε τη συμπεριφορά, γιατί θα συμφωνήσω με την άλλη κυρία που μίλησε πριν, ότι πολλές φορές είναι σαν να καταπατούν και τον εγωισμό μας λίγο, την προσωπικότητά μας. Κάνεις προσευχή την ώρα που τον έχεις απέναντι και σε βρίζει, λες την ευχή από μέσα, την ώρα του μαθήματος, γιατί έχεις και άλλους μαθητές μαζί, αλλά μέχρι ποιο σημείο θυγόμαστε, δηλαδή για ποιο λόγο, λόγω του εγωισμού, και μέχρι πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό το παιδί τελικά για να φτιάξουμε τη σχέση μεταξύ μας. Νομίζω ότι δεν είναι θέμα εγωισμού. Αν εσείς στα δασκάλα βλέπετε ότι ο άλλος σας βρίζει, σας ξεφτιλίζει, δεν ξεφτιλίζει εσάς.
Εντάξει, για εσάς θα πείτε ωραία, όπως λέτε κι εσείς. Εγώ πιστεύω, θα κάνω προσευχή, θα το δω γιατί έχετε και παιδιά, θα το δώσω το παιδί μου, όλα αυτά. Αλλά εδώ καταργεί και το θεσμό. Δηλαδή, πρέπει κανείς να υπερασπιστεί κάποια πράγματα. Πώς θα φερθεί όμως τώρα είναι. Έτσι. Δηλαδή, νομίζω ότι και σαν γονείς, εσείς ξέρετε, δηλαδή, μια στο καρφί και μια στο πέταλο που λέγει και ο λαός μας. Mm. Θυμάμαι καθηγητές, θυμάμαι μια καθηγήτρια στο σχολείο. Δηλαδή, και να σας πω γιατί και εγώ θεολογική πήγα, παρόλο που δεν είχα πολλά με αυτά. Αλλά γιατί όμως. Μία καθηγήτρια στο γυμνάσιο μου έμεινε, η οποία ήμασταν στην τάξη και έκανε μάθημα και σηκώνεται ένα παιδί και τη χαστούκίζει. Και τώρα την εποχή, τώρα εγώ είμαι 55 χρονών, δεν είναι εποχή τώρα που τα πιτσιρίκια θα σε βαρέσουν για οποιοδήποτε λόγο και έχουν και δικαίωμα. Δεν έχεις δικαίωμα. Δεν του έκανε τίποτα, ούτε γραφείο, αλλά δεν θα το ξεχάσω τη σκηνή. Άρα του δικαιολογεί, είχε μια απόλυτη. Και γιατί είχα στο γες, ξέρετε γιατί. Γιατί με κοίταξε. Και δεν ήταν και τη μόδα, κατεβάζαμε όλοι τα μαλλιά μέχρι εδώ και τα φυσάγαμε κιόλα. Και τώρα πού την είδε μέσα από την κουρτίνε εδώ. Γιατί λέει, με κοίταξε τι κάνει. Και άρχισε να του εξηγεί η καθηγήτρια στο 13χρονο, ότι λέει, γιατί έχει σπουδάσει και στη Γαλλία, θυμάμαι, πώ μα μάθαν στο πανεπιστήμιο να κοιτάμε έτσι σφαιρικά και αυτά. Σα λέω, ήταν το καλύτερο παράδειγμα τη ζωή μου. Η ίδια δεν ξέρω πώ ένιωσε. Αλλά κοιτάξτε τι έκανε σε ένα άλλο παιδί. Σε μένα. Δεν ξέρω το ίδιο το παιδί του μαθητή μου τι κατάλαβε ποτέ. Αλλά εμένα μου έδωσε ένα παράδειγμα και λέω: αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Αυτό είναι, λέω, η Εκκλησία. Σας λέω, δεν είχα άλλη εικόνα. Αυτό είναι ο Θεός. Δηλαδή, νομίζω ότι κανείς θα αντιδράσει όπως η καρδιά του πει. Πώς έλεγε ο Άγιος Αυγουστίνας, αγάπη και κάνω ό,τι θες. Μπορεί να του χώσετε μια σφαλιάρα, αλλά να του τη χώσετε με τέτοιο τρόπο που να σας θυμάται σε όλη τη ζωή. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να υποχωρήσετε και να κάνετε το χαζό και τον καρπάζο σπράκτορα. Μπορεί όμως και να χρειάζεται να το κλείσετε το στόμα σας εκείνη την ώρα. Για τον λόγο που εσείς θα κρίνετε. Ναι. Ο Άγιος Πορφύριος συνιστούσε στους δασκάλους πριν μπουν στην τάξη να κάνουν πάντα προσευχούλα με τα παιδιά. Πάντοτε, ας πούμε, για να τα φωτίζει χάρη στο Θεό και τους δασκάλους. Από εκεί πέρα νομίζω ότι η αγάπη σας και η εμπειρία σας θα σας δίνει το δικαίωμα να κάνετε αυτό που νομίζετε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας τρόπος συγκεκριμένος. Και δεν ωφελεί πάντα. Αυτό αν είναι θέμα, ας πούμε, η δική μας αντιμετώπιση που στεναχωριόμαστε καμιά φορά ή που δεν το αντιμετωπίζουμε να βάλουμε το όριο που εκείνος ίσως κραυγάζει να του βάλουμε με έναν τρόπο. Ναι, σίγουρα το θέλει. Και μια αποβολή, ας πούμε, δεν είναι πάντα δεν έχει το αποτέλεσμα. Και τη σχέση λίγο της πάει περισσότερο, θα έλεγα, και το έχουν συνηθίσει κιόλας, να σας πω και την αλήθεια. Δηλαδή δεν είναι πια μέτρο προσέγγισης ή συμμόρφωσης ενός μαθητή πια. Παρόλο που χρησιμοποιείται κατά κόρον. Ναι, αλλά δεν είναι, όπως λέτε και εσείς, δεν ωφελεί, δεν είναι κατασταλτικά. Δεν ωφελεί. Δηλαδή, καλύτερα να το φιλοτιμήσει κανείς. Να είστε καλά, καλή φώτιση να έχετε στο σχολείο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Η Σταματίνα, αμέσως μετά η Μαρία και αμέσως μετά η ερώτηση, να δούμε και πάλι λίγο τις γραπτές ερωτήσεις. Ναι, έχει μια πολύ ωραία ερώτηση εδώ. Ναι. Σταματίνα, σε ακούμε. Καλησπέρα, σας ευχαριστούμε πολύ για την ομιλία. Εγώ θα ήθελα να έρθουμε λίγο πάλι στο θέμα της θυσίας και του εγωκεντρισμού, γιατί αναφέρατε ότι για να πατάξουμε τον εγωκεντρισμό μας, τον εγωισμό μας, καλό είναι να κάνουμε κάποιες φορές πράγματα που δεν θέλουμε, και αναφέρετε και την έννοια της θυσίας, ότι θα πρέπει να θυσιαστούμε για τους άλλους. Με προβληματίζει λίγο η έννοια της θυσίας, αυτό θα ήθελα να συζητήσουμε και θα ήθελα την άποψή σας, γιατί συνήθως όταν χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη, έχει μέσα της και την έννοια του στερούμε κάτι, με την έννοια ότι είναι και κακό που θα το στερηθώ. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Αγαμέμνονας θυσίασε την κόρη του. Ξέρουμε, αυτό δεν ήταν κάτι που θα ήθελε να κάνει, έτσι. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο μας βοηθάει πάρα πολύ να σκεφτόμαστε μέσω αυτής της λέξης, μέσω αυτής της έννοιας, γιατί σημαίνει ότι δεν το κάνουμε και με την καρδιά μας. Δηλαδή, ίσως όταν κάνουμε πραγματικά κάτι για τον άλλον, δεν έχουμε την έννοια ότι εγώ στερήθηκα κάτι, αλλά το έκανα με την καρδιά μου. Ναι, σωστά, έχετε δίκιο. Γι' αυτό αναφέρα την Γεροντισσα Γαβριλία που έλεγε ότι να έχει το πνεύμα της θυσίας. Με ποια έννοια το εννοούσε? Όπως σας είπα το παράδειγμα, ας πούμε, το πονοκέφαλο, αν ο φίλος μπορεί να ακούσει τους άλλους, αν είναι δοτικός, με την έννοια του ανοίγματος προς τους άλλους. Αλλά το τόνιζε μετά, όχι όμως με θυσία που δεν θα το καταλαβαίνει σε θυσία. Η μάνα θα θυσιάζεται για το παιδί και δεν λέει, η φυσιολογική μάνα, και δεν λέει, ας πούμε, εγώ θυσιάστηκα για σένα. Δεν το λέει αυτό το πράγμα. Είναι το αυτονόητο. Δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, γιατί αγαπάει. Όταν αγαπάς,
προσφέρεις, αλλά χωρίς να έχεις αυτή την έγνοια. Και το τόνιζε η ερώτηση, να μην περιμένεις και την ανταπόδοση. Εκτός ότι, ξέρετε, πολλές φορές το κοπανάμε εγώ τι έκανα για σένα, αλλά περιμένεις κιόλας. Όχι, δεν περιμένεις τίποτα. Δεν περιμένεις τίποτα. Απλά αγαπάς, τίποτα άλλο. Αγαπάς και δεν δίνεις. Η έννοια της θυσίας, γιατί όταν λέμε στον άλλον Ναι. Μα γι' αυτό. δεν Όχι, ακριβώς. Μα γι' αυτό το τόνιζε. Λέει θυσία, αλλά τέτοιο τρόπο θυσία, τέτοιο τρόπο, ακριβώς έτσι το έλεγε, που να μην νιώθεις εσύ ότι είναι θυσία. Είναι το φυσιολογικό σου έρχεται. Εννοείται ότι μετά το χαλάς όλο. Το χαλάς και χαλάς και τις έννοιες. Δηλαδή, σας λέω, λέει η μάνα, εγώ τι έκανα για σένα. Και γυρίζει το παιδί, γιατί δεν έχει ζήσει καλά. Και εμένα τι με ενδιέφερε. Πόσες φορές το έχουν πει αυτά τα παιδιά. Σε σπούδασα, με ρώτησε σε μένα, λέει το παιδί. Και έχει απόλυτο δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο. Με ρώτησε για να με φέρει στη ζωή. Θα πει ένα παιδί τόσο πληγωμένο πια από την άχαρη σχέση και την κακή σχέση των γονιών του. Με ρώτησε. Ναι, δηλαδή, νομίζω ότι. Ναι, με αυτή την έννοια έχετε δίκιο. Ναι, πρέπει κανείς να. Ναι, απλά να μετακινηθεί από το χάλι του, με τον εγωισμό του, μόνο τον εαυτό του και να δει και τίποτα πιο εκεί. Αλλιώς δεν υφίσταται σχέση. Δεν υφίσταται. Ξέρεις τι είναι άλλος να λέει, του λες, έχει ζητήσει ποτέ συγγνώμη και να σου απαντάει ο άλλος. Από μια σχέση άρρωστη ενός ζευγαριού, που η γυναίκα όλο συγγνώμη, έλεγε και αυτό είναι πολύ υποτιμητικό πια. Έχασε και την έννοια της συγγνώμης για να μην χάσει τη σχέση. Που τελικά ήταν χαμένη. Και γυρίζει ο άλλος και να λέει, εγώ γιατί να ζητήσω συγγνώμη, εγώ είμαι λίγο κατώτερος από το Θεό. Μπορεί να το πιστέψει ότι το πιστεύει, και όμως το πίστευε. Δηλαδή, τι άλλο να ακούσει. Δεν έχω ακούσει πιο παλαβό πράγμα από αυτό. Είναι δυνατόν να πιστεύει. Και όμως, ας πούμε, τόσο αυτό που το πιστεύει και από πάνω. Μα δεν φτιάχνεται έτσι σχέση. Εκεί δεν πρέπει να θυσιάσει λίγο το χάλι του. Αν το πάρουμε έτσι με αυτή την έννοια. Να το κόψει λίγο, να το πάει λίγο στην άκρη. Πού αυτά. Να ακούσουμε την κυρία Μαρία Κούσκου που και αμέσως μετά στις γραπτές ερωτήσεις, γιατί όντως γερόντισσα έχουν ενδιαφέρον. Ναι, έχει μια πολύ ωραία. Καλησπέρα, την ευχή σας. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω. Εγώ, ακούγοντας όλα αυτά, οι τρεις πυλώνες των σχέσεων, δηλαδή για το σπίτι, την κοινωνία και την εργασία, εντάξει, στο σπίτι και ειδικά η πιο άνηση σχέση σίγουρα είναι με τα παιδιά μας, δεν το συζητώ αυτό, γιατί είναι ιερή αποστολή. Στο κομμάτι της κοινωνίας, και όλα αυτά τα ακούω πάρα πολύ σωστά. Υπάρχει θέμα γιατί λείπουν βασικές αρχές. Ο αξιακός χάρτης δηλαδή έχει θέμα και το σχολικό περιβάλλον. Η εργασία είναι αυτή που θεωρώ ότι είναι... Εγώ είμαι σε ένα πολύ δυναμικό εργασιακό περιβάλλον, με ένα πολύ ανταγωνιστικό πλαίσιο και νομίζω ότι το τοξικό αυτό που λέμε το συναντάμε πια όλοι οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα, σε θέσεις ευθύνης κτλ. Που εκεί δεν μπορούν να ισχύσουν πολύ εύκολα οι αρχές. Και οι αρχές του χριστιανισμού και δεν μπορείς να οριοθετήσεις, δεν μπορείς να... Γίνεται μια συνεχής προσπάθεια να οριοθετήσεις, είναι πολύ κουραστική κάθε μέρα αυτή. Δεν μπορείς να εφαρμόσεις αυτές τις υπόλοιπες, γιατί στο σπίτι σου με τα παιδιά σου το δέχομαι, είναι δεδομένο, είναι μια άνηση μάχη από την αρχή. Με το σύζυγο πρέπει να είμαστε ίσοι. Θυμάμαι όταν παντρευτήκαμε με τον άντρα μου, η Αρχιεπισκοπή νομίζω μας είχε μοιράσει κάποιο φυλάδιο, δεν το έχω ξεχάσει, έχουν περάσει 13 χρόνια. Έλεγε τότε για το γάμο ότι είναι σαν το ζευγά, τα δύο μουλάρια. Σε αυτό το πέρας στο χωράφι μέσα, τη μία θα σηκώνει το ένα, την άλλη θα σηκώνει το άλλο, το φορτίο περισσότερο, γιατί θα πρέπει να εναλλάσσεται. Ούτε μόνο ένας, ούτε μόνο ο άλλος. Και όλα αυτά τα δέχεσαι. Στην εργασία γερόντισσα, πώς μπορείς που είναι τόσες πολλές ώρες, είναι η μισή μας μέρα εκεί. Δεν έχω πάρει κατεβάτες και τέτοια, δεν έχω τίποτα. Τι μπορείς να εφαρμόσεις εκεί. Κάτι που έλεγε, θα σας πω κάτι που έλεγε η Γερόντισσα Γαβριελία σε μια κοπέλα. Αυτή η κοπέλα δούλευε στο πανεπιστήμιο, στη γραμματεία, και της έλεγε η εργασία, όποια εργασία κάνει, η ίδια ήταν ρεφλεξιολόγος, φυσιοθεραπεύτρια η Γερόντισσα Γαβριελία, να την κάνεις πάντοτε με δοξολογική διάθεση. Και λέει, και της έλεγε,
Και όταν έρχονται οι φοιτητές που θέλουν να δουν το πρόγραμμα και πρέπει να τους στείλεις έξω από τη γραμματεία, γιατί όπως ξέρετε, όλοι περάσαμε πανεπιστήμια γραμματής, είναι Παναγία Βοήθεια, κάνεις το σταυρό σου για να μπεις. Να μην τους διώχνεις, λέει, αλλά να λες ευλογημένος ο ερχόμενος. Και λέει, όταν ο προϊστάμενός σου πάει είναι στριμμένος και σε βασανίζει, εσύ τι να κάνεις, τι θα κάνεις, της λέει. Θα λες, γεννηθεί το, πολύ δύσκολο, το ξέρω, γεννηθεί το θέλημά σου. Δηλαδή, τι εννοούσε. Εσύ για να διατηρήσεις τη χαρά, γιατί το ζητούμενο είναι, να μην μπεις στο τρυπάκι αυτό και τη χάσεις τη χαρά αυτή, γιατί τότε η μία θα αρχίσει να βρίζεις, θα αρρωστήσεις οπωσδήποτε, θα μπει σε έναν ανταγωνισμό, μάλλον άνισο, δεν θα βγάλεις άκρη, γιατί θα υπάρχουν κάποιοι που θα έχουν τα βίσματα και δεν θα μπορείς να συνεννοηθείς μαζί τους και θα σε βγάλουν έξω. Εσύ να κρατήσεις τη χαρά σου. Και για να τα κρατήσεις τη χαρά σου πρέπει να λες γεννηθεί το θέλημά σου. Έτσι έπρεπε να γίνει. Και να προσεύχεσαι, λέγει αυτόν τον ενοχλητικό. Και μάλιστα έλεγε ότι όταν ο Χριστός σου στέλνει έναν άνθρωπο που σου κάνει τη ζωή δύσκολη, είναι λύση να κάνεις ένα check-up. Πώς πάμε σε check-up, λέει, και βλέπουμε το αίμα μας σε τι κατάσταση είναι. Σου δείχνει σε τι κατάσταση είσαι εσύ. Είναι όντως δύσκολο, αλλά δεν τα λέει, αυτά που σας λέω δεν τα λέει ένας άνθρωπος από το γραφείο του. Είχε δική της δουλειά, είχε να κάνει με πολύ κόσμο και στην Ελλάδα και στην Αγγλία που δούλευε. Όταν μετά τα άφησε όλα και δούλευε αμυστή παντού, και δεν είχε ούτε ένα φράγκο, συνέχισε να έχει επαφή με εκατοντάδες ανθρώπους. Και εκείνο που καταλάβαινε, που είναι νομίζω και το ζουμί της ιστορίας, είναι ότι εάν εμείς χάσουμε αυτή τη χαρά, και αυτό κάνει και τη διαφορά. Είδατε που λέτε στον χώρο της εργασίας, ναι, είναι σκληρός, αλλά όμως, αν εμείς έχουμε αυτή την αγαπητική διάθεση μέσα και είμαστε καλά με το σπίτι, με το σύζυγό μας, δηλαδή έχουμε ένα όμορφο περιβάλλον, πιστεύουμε, τα ζούμε τα μυστήρια, παίρνουμε δύναμη από την εκκλησία, παίρνουμε δύναμη από το σύζυγό μας, παλεύουμε με τα παιδιά μας, αλλά μας δίνει έτσι τη χαρά, ότι έχουμε την οικογένειά μας. Έχουμε το κουράγιο να παλέψουμε και να πούμε γεννηθείτε το θέλημά σου, το αφήνω στο Θεό. Γιατί δεν πρέπει να χάσουμε αυτή τη χαρά, γιατί άμα τη χάσουμε στη δουλειά θα πάω σπίτι και θα γίνει χειρότερα. Πόσοι άνθρωποι δεν μεταφέρουν όλη αυτή την τοξικότητα στο σπίτι και κάνουν κακό και στην οικογένειά τους μετά. Δεν είναι εύκολο να την πετάξει έξω από την πόρτα. Ξέρω πολλά ζευγάρια, και μάλιστα είναι και ψυχίατροι, πολύ καλοί και πολύ γνωστοί ψυχίατροι, που είχαμε αποφασίσει, λέει, από την αρχή ότι τα θέματα που ζούμε στα γραφεία μας θα τα βγάλουμε έξω από το σπίτι μας. Και εσείς, σαν μια υπέροχη οικογένεια, και έχουν μια υπέροχη οικογένεια, και τη βόλτα τους θα κάνουν οι ίδιοι, που είναι μεγάλη τώρα, πια είναι παππούδες. Δηλαδή, νομίζω ότι θεμελιώνοντας σωστά τη δική μας την προσωπικότητα, έχοντας σε βάση αυτά τα όχι πλανελόγια του αέρα, θα πρέπει να μας ακολουθούν παντού. Είναι για το καλό μας. Δύσκολο είναι, αλλά είναι για το καλό μας. Θέλω προλίγο, πήρε μια κοπέλα που έκλαιγε με μαυροδάκια. Την πετάξαν από τη δουλειά της για μία ακόμη φορά, γιατί η υπεύθυνη προφανώς είχε μια αντιζηλία. Δεν της άρεσε, τη ζήλευε, δεν ξέρω. Και έκλαιγε, μου λέει: πού θα βρω πάλι το κουράγιο να ξαναξεκινήσω. Και δεν μπορώ, λέει, με γυναίκες. Δεν θέλω, λέει, άλλες γυναίκες πια. Δεν μπορώ, λέει. Πού θα βρω, λέει, το κουράγιο. Και ας πούμε, προσπάθησα να της πω, ότι ξέρεις, έχεις απόλυτο δίκιο φυσικά, εννοείται. Άστα στην Παναγία και θα σου δείξει. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε αφήσει. Και έτσι ξεκουράστηκε μετά, ας πούμε, το κορίτσι, γιατί τι άλλο να κάνει, να βγάλει καρκίνο, θα αρρωστήσει. Τι άλλο να κάνει κανείς. Είναι, ξέρετε, πια τα πράγματα μονόδρομος πλέον, επειδή είναι φοβερός ο ανταγωνισμός και η σκληρότητα παντού. Κάποιος πρέπει να κάνει διαφορά. Ναι. Το θέμα είναι δηλαδή να κρατάς αυτή τη χαρά μέσα σου. Αυτό το τόνιζε πάρα πολύ η Αγία Γαβρίλια. Να κρατάς, και άμα λέει την κρατάς εσύ, τότε λέει, θα περνάνε καλά και οι άλλοι κοντά σου. Κάποια στιγμή θα το καταλάβω. Εντάξει. Μπορεί όχι άμεσα. Ωραία. Η ερώτηση, θέλετε να δείτε λίγο και τις γραπτές ερωτήσεις. ερωτήσεις. Έχει μια πολύ ωραία δασκαλοπούλου Παναγιώτα. Όταν έχεις απογοητευτεί πολλές φορές, πώς να έχεις κουράγιο να ξεκινήσεις κάτι από την αρχή ξανά και ξανά. Έχει απόλυτο δίκιο. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Πάρα πολλοί άνθρωποι, μικροί και όσο μεγαλώνει κανείς φυσικά πολύ περισσότερο. Και τι γίνεται, είναι αυτό που λέγεται ο γέροντάς μας. Είμαστε, λέει, σαν τις χελονίτσες. Είδατε, η χελονίτσα βγάζει το κεφαλάκι, την ταΐζεις. Άμα πας κοντά, θα φοβηθεί, θα μαζέψει το κεφαλάκι. Αν την ενοχλήσεις, θα το μαζέψει και θα το ξαναβγάλει μετά από λίγο. Αν την ενοχλήσεις ξανά, θα το βγάλει όταν θα φύγεις εσύ. Μας το έλεγε πολλές φορές αυτό το παράδειγμα. Το πώς, ας πούμε, κλεινόμαστε στο καβούκι μας και είναι πολύ πιο δύσκολο μετά να κάνουμε μια σχέση. Και γι' αυτό και αρχίζουν όλα τα παροτράγουδα που είπε και εκείνος ο άλλος ο κύριος με τα ψυχιατρικά και όλα αυτά. Είναι σίγουρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό πρέπει κανείς, η βάση του να είναι μία. Ποιος είναι ο αληθινός μου φίλος? Ένας. Ο Χριστός. Δεν θα με αφήσει ποτέ. Ξανά. Θα κάνω το σταυρό μου, αλλά να είμαστε όμως προσεκτικοί. Ξέρετε, να μην απογοητευόμαστε, αλλά κάθε φορά όταν ξεκινάμε να είμαστε και λίγο πιο προσεκτικοί, να βλέπουμε λίγο καλύτερα τα πράγματα. Εμείς πολλές φορές λέμε στα παιδιά και γελάνε.
Λέμε, θυμάστε τις παλιές ελληνικές ταινίες που έβλεπε στη Βασιλιάδου, ήταν να παντρευτεί το κορίτσι και πήγαινε και κοίταζε το γαμπρό, τι δουλειά κάνει, ποια είναι η οικογένειά του. Ήταν πολύ σοφό. Δες από πίσω τι γίνεται. Μην κανείς βιάζεται τόσο πολύ να κάνει κάτι. Ας κοιτάξει το περιβάλλον. Δηλαδή, τη μία φορά θα ερωτευτείς, την άλλη θα συγκινηθείς, την άλλη θα παρασυρθείς. Την επόμενη φορά, ας είσαι πιο προσεκτικός. Ας δεις μήπως τελικά είναι όμορφος, μ' αρέσει σαν τύπος, αλλά μήπως τελικά όλο το περιβάλλον είναι αρνητικό και δεν πρέπει λίγο να προσέξω. Δηλαδή, νομίζω ότι η εμπειρία αυτή μας οριμάζει και παραπάνω. Φτάνει να μην μας απογοητεύσει, να μην μας πέσουν τα φτεράκια. Για να μην απογοητευτούμε, πρέπει να πατάμε στο θεμέλιο που είπαμε. Αν πατήσουμε, και γυρίζω και στην κοπέλα που μιλούσαμε προλίγου, ότι αν τη δασκάλα, στον χώρο της δουλειάς, με συγχωρείτε, αν κρατήσουμε αυτή τη χαρά, ό,τι και να κάνουμε μετά, θα μπορέσουμε να το αντέξουμε. Αλλιώς δεν θα το αντέξουμε. Υπάρχει μια ερώτηση για τη ζήλια και ένα άλλο, έτσι, τι σημαίνει τελικά αληθινή αγάπη και τι σημαίνει, ή μάλλον κάποιες φορές λέμε ότι αγαπούμε, αλλά τελικά χρησιμοποιούμε τον άλλον. Νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να τις δείτε. Με συγχωρείτε, τη ζήλια είπατε. Ποια είναι τα όρια της ζήλιας? Πού θα καταλάβουμε ότι η σχέση έχει αρρωστήσει? Αχ, Θεέ μου. Πού θα καταλάβουμε ότι η σχέση έχει αρρωστήσει αυτό το πάθος? Τα αποτελέσματα. Πρώτον, από αυτό που μέσα μας, ας πούμε, έχουμε αυτό το πόνο, αυτό το σφίξιμο. Μίλαγα με μια κοπέλα, πολλές φορές μιλάμε. Μια κόλαση, πραγματικά μια κόλαση ζει. Κάθε τι στο σύζυγο τον ενοχλεί. Κάθε τι. Πού πήγες, τι έκανες, γιατί πήγες, γιατί ήρθε αυτός, γιατί μίλησες. Μα δεν μιλάμε, δεν μπορεί να κάνει. Πάει να χαρεί, πάει να βάλει κάτι ωραίο, της το χαλάει. Πόσο να αντέξει ένας άνθρωπος? Δηλαδή, η σχέση έχει αρρωστήσει από τη στιγμή που ο ένας πάει να επιβληθεί στον άλλον με αυτόν τον τρόπο. Η σχέση έχει αρρωστήσει από τη στιγμή που ο άλλος πάει να απορροφήσει τον άλλον. Πάει να τον φάει, να τον καταβροχθήσει. Πού θα πας, πού θα βγεις, με ποιον μίλησες, το τηλέφωνο. Δηλαδή, ένα πράγμα που μόνο αρρώστια βγάζει. Και αυτό έχουμε όλους αυτούς τους καρκίνους. Δεν είναι τυχαίο. Ο κόσμος υποφέρει. Ή τα φάρμακα αναγκαστικά, ας πούμε. Πολλές φορές είναι και λίγο μονόδρομος. Δηλαδή, για να παραμείνεις, πρέπει να κάνεις κάτι άλλο. Πώς θα αντέξει έναν άνθρωπο τέτοιο? Γι' αυτό κανείς πρέπει να προσέξει από την αρχή να το δει αυτό το πράγμα. Θα μου πείτε, ο Παπαχρήστος, φαίνεται από την αρχή? Δεν φαίνεται από την αρχή αυτό το πράγμα πολλές φορές. Το ξέρω ότι δεν φαίνεται. Τουλάχιστον όταν κανείς. Γιατί δυστυχώς υπάρχει και αυτό, πατέρα Σιμεών. Πολλές φορές κολακεύονται. Αλλά με ζηλεύει, με αγαπάει. Μα δεν σε αγαπάει. Δεν αγαπάει. Όταν σε ζηλεύει, τον εαυτό του αγαπάει. Σε θέλει κτήμα του. Γιατί εγωιτεύεσαι στην αρχή? Και μετά βέβαια γίνονται όλα αυτά τα δράματα. Είδατε πόσες γυναικοκτονίες είχαμε τα τελευταία χρόνια? Τυχαίες είναι αυτές οι γυναικοκτονίες? Και αντίστοιχα και οι γυναίκες. Οι γυναίκες πετάνε βιτριόλι πολλές φορές. Το είδατε. Πολλές φορές τα έχουμε ακούσει αυτά τα πράγματα. Μια σχέση όταν ξεκινάει άρρωστα, μόνο άρρωστα θα καταλήξει. Μην κανείς ξεγελιέται. Μην νομίζει ότι θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Δεν θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Όταν φυτεύουμε στο δέντρο στον ροπό. Όταν το δέντρο ξεκινήσει έτσι και το φυτέψει, στραβό θα μείνει. Δεν θα ισιώσει. Δεν μπορεί να ισιώσει. Είχε κάνει και άλλες ωραίες ερωτήσεις, πατέρα Σιμεών. Λέει, πώς βάζουμε όρια σε μια τοξική μητέρα? Πολλές φορές τα παιδιά βάζουν τα όρια. Οι γονείς δεν είναι διατεθειμένοι να βάλουν τα όρια. Και εμείς που είμαστε μεγάλοι, οι γονείς μας θα μας θεωρούν ακόμα παιδάκια. Τα παιδιά θα ορίσουν τα όρια. Τα παιδιά να καταλάβουν, να κάνουν τα βηματάκια τους, να ξεκινήσουν. Δεν ξέρω αν έχω χρόνο να σας πω κάτι που εγώ το έζησα. Θυμάμαι ένα φίλο μου, πάλι εποχές π.Χ. ήταν, που ήμασταν στο φροντιστήριο μαζί. Αυτό το παιδί. Εγώ σαν κορίτσι μου έκανε την επανάστασή μου, έκανε όλα αυτά. Αυτό το παιδάκι ήταν πολύ μαζεμένο και πολύ σεμνό. Και έτρωγε ξύλο από τη μαμά του. Και του λέγα εγώ, βρε παιδάκι μου, τρως ξύλο από τη μητέρα σου. Ξύπνα, θα σε φάει, θα σε καταστρέψει. Αυτό εκεί ήταν ένα ευαίσθητο παιδί, το κατηγορούσαν ως άχρηστο, δεν είχε περάσει την πρώτη φορά, δεν είχε περάσει τη δεύτερη φορά. Ήθελε να σπουδάσει, ήταν ρομαντικός, σκεφτόταν την κοπελίτσα του να έχει. Ήταν εκείνη η εποχή, ξέρετε, τα αγόρια πρέπει να κάνουν άλλα πράγματα. Αυτός ήταν πολύ ευαίσθητος. Τελικά, πατέρα Σιμεών, το παιδί αυτό πήγε και έπεσε από το λικαβιτό. Και γράψαν οι ειδήσεις ότι δεν πέρασε στο πανεπιστήμιο. Εγώ όμως ήξερα πολύ καλά ότι δεν ήταν αυτός ο λόγος δεν πέρασε στο πανεπιστήμιο.
Και θυμάμαι το κλάμα που είχα ρίξει και λέω κρίμα. Αν, ας πούμε, είχε κάνει το βήμα και είχε τολμήσει, έστω και λάθος να κάνει, να ξεκολλήσει από τη μάνα του, θα είχε σωθεί αυτό το παιδί. Έλεγα τότε με το μυαλό το δικό μου, ας πούμε. Δηλαδή, νομίζω ότι σε μια τοξική μητέρα, αν η κατάσταση είναι πολύ βίαιη βέβαια και πολύ αφόρητη, εμείς τα παιδιά θα βάλουν τα όρια. Όταν κανείς όμως μεγαλώσει πια και αρχίζει να οριμάζει, και η τοξικότητα με έναν τρόπο περνάει, δεν περνάει μάλλον, με τη συγχώρεση, με την καλοσύνη, με την προσευχή. Να τη φτάσει να σου πει, αυτό συμβαίνει και με τις πεθερές πολλές φορές, ότι κοίτα εγώ, κοίτα τι σου έκανα και εσύ κοίτα πώς μου φέρεσαι. Θυμάμαι μια κυρία που διακόρυψε την πεθερά της όσο ελάχιστα στα χέρια της πέθανε. Η πεθερά της μου της έψησε το ψάρι στα χείλη. Είχε καταστρέψει το γιο της, τον άντρα της κυρίας, και στο τέλος γυρίζει η πεθερά και γυρίζει και λέει στην ύφη: εσύ δεν είσαι άνθρωπος, είσαι άγγελος. Και της φίλησε το χέρι, της ζήτησε συγγνώμη. Γιατί την έκανε λιώμα με τη συμπεριφορά της. Έλεγε ο γέροντάς μας να βομβαρδίζουμε τον άλλο, λέει, με την αγάπη μας. Έτσι μας έλεγε. Αυτό βέβαια προϋποθέτει μια οριμότητα, έτσι. Δεν γίνεται ξαφνικά. Όταν όμως το νεαρό παιδί αντιμετωπίζει πρόβλημα τέτοιο με τη μητέρα του και εισβάλλει στη ζωή του και τον απορροφάει, πρέπει κάτι να κάνει το παιδί. Δεν γίνεται. Πρέπει κάτι να κάνει, να βάλει τα όρια. Δεν γίνεται. Αλλιώς το καταστρέψει. Ή θα το κάνει αυτό που πολλές φορές βλέπουμε που γίνονται τα αγόρια πια. Από τέτοιες τοξικές σχέσεις. Για αυτόν τον βομβαρδισμό της αγάπης που μας είπατε από τον Γέροντα Γαβρίλ, και επειδή υπάρχουν έτσι αναφορές για το χαμόγελο, για την ευγένεια, για τους καλούς τρόπους, και επειδή ο Γέροντας Γαβρίλ, ο μακαριστός, ήταν ακριβώς ένας άνθρωπος της αγάπης και της ευγένειας, ήθελα έτσι και πηγαίνοντας σιγά σιγά προς το τέλος να μας πείτε τελικά έτσι αυτό το θέμα με τα όρια. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και είδα έτσι ότι και αρκετούς αδελφούς μας ήθελαν να συζητήσουμε πάνω σε αυτό. Και πάνω έτσι λίγο και στο ζήτημα της χαράς. Επειδή υπάρχει αυτό ότι οι άνθρωποι της Εκκλησίας δεν είμαστε τέλος πάντων και τόσο άνθρωποι της χαράς, επειδή ήσασταν για χρόνια πολλά σε έναν άνθρωπο ο οποίος όχι απλώς είχε χαρά μέσα του, αλλά ήταν χαρά και ήταν αγάπη, ο πατήρ Γαβρίλ. Θέλουμε έτσι να το μοιραστείτε αυτό λίγο μαζί μας. Πώς ήταν και πώς μπορούσε να το συντεριάξει αυτό, αυτή την ασκητικότητα, γιατί ήταν μοναχός, ήταν καλόγερος πατήρ Γαβρίλ και ταυτόχρονα άνθρωπος αγάπης και χαράς. Αυτό που θυμάμαι από τις πρώτες φορές που το συνάντησα και το έκανε σε όλα τα παιδιά, γιατί ήταν και νέος και τότε, ήταν που μας έλεγε ότι σας αγαπώ πραγματικά σαν παιδιά μου, αλλά όμως κρατάω αποστάσεις, κρατούσε πάντοτε τις αποστάσεις, και για το καλό το δικό σας και για το καλό το δικό μου. Μεγάλωσε σε μια μητέρα, γιατί ήταν έτσι χαρούμενος και δοτικός, μεγάλωσε σε ένα σπίτι ορφανός, πρόσφυγας δεύτερης γενιάς, δούλευε από 5 χρονών παιδάκι για να ζήσει οικογένεια, αλλά μεγάλωσε με μια μάνα, η οποία ήταν μια αγκαλιά για όλο τον κόσμο. Και σε μια γειτονιά, γιατί και αυτό παίζει ρόλο και άλλοι άνθρωποι, το περίγυρός μας, που ήταν όλες μικρασιάτισσες γυναίκες, μπαίνονταν και στο σπίτι πιο εύκολα επειδή δεν είχε άντρα. Όλες είχαν ένα καημό και όλες ήταν, έλεγε οι γεροντάτες μου, οι πρώτοι ήταν αυτές οι απλές γιαγιάδες, οι οποίες είχαν τον καημό τους, είχαν σφάξει τα παιδιά τους, είχαν κάποιον να κλαίνε, αλλά όμως είχαν χαρά. Είχαν χαρά, γιατί ελπίζαν στον Χριστό. Και είχαν και τη χαρά της ενότητας, ήταν μαζεμένοι, ήταν όλοι μαζί. Ακόμα και ο πόνος τους ένωνε, όλα τους ένωναν. Και γι' αυτό έγινε τόσο δοτικός άνθρωπος. Και επίσης ένα άλλο που είχε είναι ότι ό,τι στερήθηκε ο ίδιος, θέλεις να το δώσεις σε εμάς τα παιδιά. Και έτσι δημιουργήθηκε και το μοναστήριο του Οροπού. Ξεκίνησε από ένα χώρο αναψυχής για τα νέα παιδιά, γιατί ο ίδιος δεν είχε κάνει ποτέ διακοπές. Το πιο απλό. Δεν είχε, σαν παιδί, ανθρωπίνος θα λέγε κανείς, δεν είχε χαρεί πράγματα. Όμως δεν σταμάτησε ποτέ να έχει χαρά. Γιατί μεγάλωσε αυτό που σας είπα και πριν, σε μια μητέρα, η οποία ο άλλος ήταν πάντοτε ο ανώτερος. Ο άλλος ήταν ο καλός. Να της πεις της κυραλένης, Ελένη τη λέγανε, ειδικά για κληρικό κάτι κακό. Δεν υπήρχε περίπτωση. Υπήρχε γυναίκα παντρεμένη σύζυγος στη γειτονιά που πόρνευε. Δεν δίσταζε να την κρύψει στο σπίτι με τα 4 ορφανά για να μην τη σκότωσε ο άντρας στο ξύλο. Δηλαδή ρίσκαρε. Ένας άνθρωπος που το σημαντικότερο ήταν η αγάπη. Και πάντοτε και η ίδια τα τόνιζε τα όρια. Τα έλεγε τα όρια και στα παιδιά. Έλεγε, ας πούμε, και μπορούσε να διακρίνει. Ας πούμε, έλεγε: θέλεις να έχεις μια υγιή σχέση? Ήταν ένα ζευγαράκι, ας πούμε. Ήταν να παντρευτεί ένα ζευγάρι. Πολλά ζευγάρια είχε παντρέψει ο πατήρ Γαβρίλ. Και πήγαινε στη μαμά του: μαμά, τι ευχή θα δώσει στα παιδιά? Και έλεγε η κυρία Ελένη Σοφία, γράμματι έτσι, αλλά με τη Σοφία αυτή τη Ανατολή. Έλεγε στο κορίτσι μου, το αγόρι είναι παιδί.
θέλει το χάδι. Είναι ένα παιδάκι, σαν το παιδί, θέλει το χάδι. Το ακούστε τι Γερόντισσα, έλεγε, μετά συγγνώμη, γύριζε στο κόρη δεν και ακουστήκατε. Όχι, λέω αυτό που είπατε, όχι, δεν ακουστήκατε. Δηλαδή, ακούσαμε μέχρι κορίτσι, το αγόρι Ναι, και μετά τίποτα. Ναι, το αγόρι, έλεγε στο αγόρι, το κορίτσι θέλει το γλυκό το λόγο. Ναι, δεν ακούγεστε καθόλου, δεν ακούγεστε. Και στο κορίτσι έλεγε, το αγόρι θέλει το χάδι. Είναι σαν το παιδί. Και αλλά θα τα πω μετά. Προσπαθούσε να σου βάλει δηλαδή τα όρια, το πώς να δημιουργήσει μια υγιή σχέση. Αυτό δηλαδή νομίζω ότι... Τώρα στο τέλος έχουμε κάποια θέματα με τον ήχο. Τώρα ναι. Ναι, έλεγε τα τελευταία χρόνια, ανθρωπίνως έχω πολύ πόνο, αλλά κατά Χριστόν έχω πολύ χαρά. Δηλαδή δεν έπαψε παρόλες τα βάσανα, παρόλες τις αρρώστιες τις δικές του, τη δοκιμασία των τελευταίων 2 χρόνων. Δεν του έλειπε η χαρά. Και ερχόταν ο κόσμος, παρόλο που ήταν άρρωστος και πονεμένος, και τον χαμογελούσε. Και του έλεγε κάτι η μητέρα του. Του έλεγε, Γαβριήλ, στο κελί σου θα κλαις όσο θες. Στους ανθρώπους θα χαμογελάς. Αυτό το έλεγε από παλιά, γιατί το έχουν ανάγκη. Και αυτό του βγαίνει αβίαστα. Όταν λοιπόν έχεις ένα τέτοιο βίωμα και μια τέτοια μάνα από πίσω, όλος ο ουρανός να πέσει από πάνω σου να σε πλακώσει, δεν θα το χάσεις αυτό. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό τι προϋποθέσεις δημιουργούμε ώστε να φτιάξουμε ανθρώπους μετά έτσι, που θα συνεχίσουν να έχουν τη χαρά του Χριστού. Αυτή τη χαρά του Χριστού θέλουμε να έχουμε κι εμείς και να την ευχηθείτε γερόντες και να προσευχηθείτε για όλους. Νομίζω ένα ευχαριστώ είναι πολύ λίγο, είναι ασήμαντο για όλα όσα μας προσφέρατε απόψε, αλλά να ξέρετε βγαίνει μέσα από την καρδιά μας και είναι με όλη την ειλικρίνειά μας. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ο Θεός να ευλογεί την αδελφότητά σας, έτσι να είστε αυτή η ελπίδα παρηγοριάς και η χαρά μέσα στη ζωή όλων μας. Ευχή σας, ευχαριστούμε για όλα. Καλή δύναμη σε όλους και καλή φώτιση. Πάρα πολύ. Θα συναντηθούμε και την επόμενη Τρίτη. Πολλές ευχαριστίες με ευγνωμοσύνη και στη Γερόντισσα και σε όλους όσους συμμετείχαν στην παρέα απόψε. Καλό βράδυ, ο Θεός μαζί σας. Ευχή σας. Ευχαριστούμε πολύ την ευχή σας, Γερόντισσα. Ευχαριστούμε, να ζήσετε, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ την ευχή σας. Να ζήσετε.